Γεια σου Στελίτσα, καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα σε όλους. Τι κάνετε, πώς είστε, μου λείψατε βρε. Τι είναι αυτό, γεια σου Ράνια. Τι κάνετε, πώς περνάτε. Ζέστη φαντάζομαι, στην περιοχή σας. Εγώ και εγώ με. Άστα μην το συζητάς, μιλάμε, πω χαμός. Γεια σου Αναστασία, καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά, περιμένω να μαζευτείτε και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Περιμένω να γίνουμε έτσι μια παρεούλα μεγάλη, όσο δυνατόν πιο μεγάλη, για να δούμε τι θα δούμε για τον Ιούλιο. Γεια σου Άντρη και σε σένα, καλησπέρα παιδιά. Ροζ, καλησπέρα. Ανίλα επίσης. Χριστινάκη. Να μην σε ενοχλεί αυτό. Οκ, βάλτε εδώ, οκ. Αγγελική καλησπέρα. Πινελόπη, Χριστινάκη, Σουλτάνα, Αφροδίτη. Μαράκι και εμένα μου λείψατε, αυτό σου λέω. Περιμένατε, Αγγελική. Μίκερ καλησπέρα, για να δούμε. Γεια σου Κλέρι, γεια σου Γρηγόρη, Δέσποινα, Ελένη. Μη είχα κι εγώ τα τυχερά μου Ελενάκη, τι να κάνω. Γεια σου Μαράκι, Μιχάλη, Βασιλική, Γιώτα. Καλά είμαι, λίγο τα λαιμά μου, αλλά οκ. Δεν είχα Αναστασία εχθές, όχι. Χριστίνα καλησπέρα. Σου άρεσε. Ναι. Γεια σου Ασημίνα, Σπύρο, Έιτζελ. Καλά είμαι. Βόλτα ήμουν, αρέσει. Τι να κάνω. Έλειψα ένα διήμερο στην ουσία, αλλά ξέρεις. Αυτό με την Πέμπτη λες, ναι, το βίντεο μου άρεσε και εμένα. Γεια σου Ελενάκη Τρομάδο. Βαρβάρα, με υγεία παιδιά. Να είστε καλά. Καλά είμαι. Ευαγγελία, καλησπέρα. Αναστασία. Όχι, σε χαιρέτησα. Όχι, δεν είχα Κατερίνα. Καλά είμαι Μαράκι, δόξα τω Θεώ. Ήμουνα βόλτα, Παρασκευή. Τι λες φίλος σου και οι δυο απόσταση ανάμεσα σε φιλομετρική πίση, δουλειά, ψυχολογία, χάλια. Για να δούμε Γιώτα. Και εγώ και εμένα μου λείψατε. Γεια σου Παναγιώτα Μαργαρίτα, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ Μίκερ. Αλήθεια Αναστασία, πραγματικά είχα κάνει ένα βίντεο, αυτό που λες, που όταν το έκανα κι εγώ πραγματικά έτσι ένιωθα ενέργεια ρε παιδί μου, ξέρεις, μερικές φορές εντάξει δεν το έχεις τόσο πολύ, αλλά μερικές άλλες φορές, τζίτζα ρε, έχω εδώ τα τσάκια μου, τις βιταμίνες μου, αλλά ξέρεις τώρα, πολύ ζέστη air condition, έχω την ευαισθησία με το θηροειδή στο λαιμό και μου την έκανε, αλλά εντάξει, μου δόξα τω Θεώ, είμαι στιγμής, άλκηστη, καλησπέρα, Λίμπρα, ελπίζω να μην σας ενοχλεί ο λαιμός μου, έτσι που είναι λίγο κουρασμένος, οκ, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει τον μήνα Ιούλιο. Νάνση. Γεια σου Ανθή και σε σένα. Λίμπρα, σε χαιρέτησα νομίζω. Ναι, Αγγελική ήταν για καλό, πολύ καλό. Όχι ρε, δεν το ζορίζω. Τι να κάνω. Καλησπέρα Queen. Όχι, δεν αρρώστησα, σας είπα λίγο ο λαιμός, τίποτα άλλο. Κόλλησε. Κολλάει. Γεια σου Ελευθερία. Για πέστε μου λίγο αν κολλάει να ξεκινήσω. Να είσαι καλά Σουλά. Και εγώ χαίρομαι. Γεια σου Μένη, γεια σου Στυλιανή. Μα όχι δεν κολλάει, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω, ωραία. Γερμανία, έχεις καλή ροή. Οκ.
Οκ, λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τι θα γίνει το μήνα Ιούλιο. Θα το πάμε ανά δεκαήμερο. Ανούλα, Νάσια, καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Καλησπέρα, Σοφάκη, Ελενάκη, καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε, είπαμε, στη παρέα μας. Πάμε να ξεκινήσουμε, λοιπόν, Βασιλικούλα και Σταύρο, να δούμε τι θα δούμε. Πάμε να δούμε, Γεωργία, πρώτο δεκαήμερο Ιουλίου. Δύσκολη. Ναι, μην ξεχάσουμε τους βασιλιάδες, έχεις δίκιο. Λοιπόν, δύσκολος μήνας ο Ιούνιος και ο Ιούλιος, συγγνώμη, πριν να τα ξεκινήσεις, να τα φοράς, Ράνια. Λοιπόν, κάτι που θέλω να πω είναι, σε συνέχιση από τον προηγούμενο μήνα, από το πιο προηγούμενο μήνα που σας έλεγα ότι θα προσέχετε πάρα πολύ τα νεύρα. Παιδιά, sorry, σας έχω πει πολλές φορές ότι γινόμαι κουραστική. Έλα ρε Ευαγγελία, αλλά πρέπει λίγο να σας προστατεύσω σε εισαγωγικά. Γεια σου Μαρία, γεια σου Ελένη. Ναι, έτσι ακριβώς Μαράκη. Καλησπέρα Μαράκη, τι κάνεις? Γεια σου Νικολέτα. Λοιπόν, θα προσέχετε τα νεύρα σας μέχρι τις 27 του μηνός, του Ιουλίου. Έτσι, μην μπερδευτούμε, φιλιά στη Σαντορίνη, Τίνα καλησπέρα. Για οποιοδήποτε λόγο, πρόσεξε, σε προκαλέσει κάποιος να μαλώσεις οποιοδήποτε άτομο, δεν είναι μόνο ερωτικά το θέμα, Σοφία, έτσι, δεν είναι μόνο ερωτικό το ζήτημα, οποιοδήποτε λόγο μαζέψεις λέω, διάβασα τη Ράνια και τον μπέρδεψα. Λοιπόν, δεν θα μπείτε σε πειρασμό να μαλώσετε, γιατί θα είναι μια εμπόλεμη κατάσταση από την οποία δεν ξέρω εάν σας, πώς το λένε, πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση. Αλλά δεν φώναξες το μισθό, δεν θα τον έπαιρες. Μάλιστα, Αγγελικό. Λοιπόν, πάμε. Άμα μπορέσω θα το κάνω, Σοφία. Λοιπόν, πάμε, παιδιά, πρώτο δεκαήμερο Ιουλίου, πάμε να δούμε τι έρχεται. Στο πρώτο δεκαήμερο Ιουλίου, ούτως ή άλλως εγώ θα κάνω τώρα το κόψιμο των καρτών, να δούμε όλο το μήνα τι θα συμβαίνει, αλλά μετά θα πάμε ανά δεκαήμερο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε αρχικά για όλο τον μήνα. Όπα, 3 ξύφη. Μάλιστα. Έχει να κάνει με την κακία, τα νεύρα εδώ. Πολύ δύσκολη κάρτα, πληγωμένοι είμαστε. Εμείς εδώ που ακούμε έχουμε πληγές, τις οποίες χρειάζεται να θεραπεύσουμε. Επίσης με τα 3 ξύφη δείχνει ότι μέσα μας έχουμε ένα θυμό ο οποίος δεν έχει φύγει, ίσως σας βγαίνει Ελένη, ίσως σας βγαίνει και η κούραση, αλλά αν δεν μπορείτε να, πώς να σας το εξηγήσω, να φύγει αυτός ο θυμός, έχουμε πρόβλημα εδώ, εντάξει. Θα έχουμε πρόβλημα, πρόσεχε, 3 ξύφη, ζήλια, κακία, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια. Είστε πολύ κουρασμένοι, λέει εδώ, γιατί περιμένετε μία επανασύνδεση, πάρα πολύ κουρασμένοι. Έχετε δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες για αυτή την επανασύνδεση. 5 κύπελα. Εδώ μας δείχνει ότι στο παρελθόν με το άτομο που μας ενδιαφέρει το δώσατε σίγουρα μία ευκαιρία, τουλάχιστον κάποιοι, αλλά πρόσεξε, εδώ επίσης κάποιος περνάει κατάθλιψη, παιδιά, και κάτι άλλο που βλέπουμε εδώ είναι μιλάμε για μια πάρα πολύ καρμική σχέση που σιγά σιγά, λέει, θα αρχίσεις να βλέπεις κάποιους καρπούς σύμφωνα με τις δυνάμεις που θα έχεις. Άρα λοιπόν εδώ θέλω λίγο να αρχίσεις να δυναμώνεις, σε γονάτι, σε όλο αυτό. Υπάρχουν λοιπόν αυτές, Μπρούνα, οι κούπες όρθιες πίσω από την πλάτη σου, από την κούραση δεν τις βλέπεις πια. Και επίσης από την κούραση είσαι σε διλήμματα, 2 ράβδι, είσαι σε μια φάση που λες Σπύρο, τώρα τι να κάνω, γιατί βλέπω κάποια εμπόδια μπροστά μου που περνάει μεγάλο χρονικό διάστημα, τα οποία, ρε παιδί μου, δεν ελευθερώνονται, δεν φεύγουν. Όμως στο μέλλον δείχνει για μία επανασύνδεση. Αν το πάμε κατά δεκαήμερο, στο πρώτο δεκαήμερο μπαίνεις με γονάτισμα, στο δεύτερο δεκαήμερο μπαίνεις με διλήμματα, αν θα περιμένω ή αν θα δώσω ευκαιρία, και στο τρίτο δεκαήμερο, Αλεξάνδρα, εδώ
δείχνει ότι πια δυναμώνεις, στη Λία, εδώ δυναμώνεις, άρα τι κάνεις, έλκεις οτιδήποτε, οποιοδήποτε άτομο ή και στα επαγγελματικά σου, γιατί εδώ πέρα τώρα θα μιλήσουμε και για επαγγελματικά και για όλα, γιατί μιλάμε για όλο το μήνα, γιατί θα γίνει στη ζωή σου γενικότερα. Ελισάβετ, άρα αυτή η κυρία τι πρέπει, είπαμε, να κάνει, να εκπαιδεύσει τον εαυτό της. Ξέρει πάρα πολύ καλά να το κάνει, όταν όμως εδώ αυτή η γυναίκα πιστέψει στον εαυτό της, μπορεί να τα καταφέρει όλα. Πάμε να δούμε κατά δεκαήμερο, πρώτο δεκαήμερο, τι θα γίνει τον Ιούλιο, το μήνα Ιούλιο. 4 ράβδοι, μία χαρά, μία γιορτή στο σπίτι σου. Ίσως αυτή η χαρά αφορά και κάποιο παιδί. Γιορτή. Ιούλιο, τι γιορτές έχουμε τον Ιούλιο. Τέλος πάντων, μια χαρά, η οποία αυτή η χαρά θα έχει να κάνει και με ένα παιδί σου ή με παιδιά σου γενικότερα, Όλγα και Κατερίνα. Επίσης, εδώ είναι ένας γάμος, μπορεί να βρεθείτε σε έναν γάμο, εκεί να γίνει μια συνάντηση με το άτομο που σας ενδιαφέρει ή ακόμα καλύτερα, ακόμα καλύτερα, έχουμε έναν γάμο στην κυριολεξία. Και θα μου πεις, κάτσε ρε Μαρία, εδώ είμαστε χωρισμένοι, τι γίνεται εδώ πέρα. Θα κάνει συμβόλαιο, ορίστε. Λοιπόν, 1 Εβδόμου Αγία Μαρία η Αιγύπτια, η επέτειό σας, Ραφαέλα. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν, στο σπίτι σου έρχεται γιορτή και χαρά, αλλά πρόσεξε, όχι μια οποιαδήποτε γιορτή και χαρά, θα μου πεις οποιαδήποτε. Είναι ευλογημένο όλο αυτό να γίνει και είναι γραμμένο να γίνει, να σου το πω κάπως έτσι. 5 πεντάκτηνα, θα έχεις να ασχοληθείς επίσης με ένα οικονομικό ζήτημα, ψάχνεις λύσεις σε ό,τι αφορά Πέτρο το σπίτι σου, τη δουλειά σου, τα επαγγελματικά σου, Γεωργία, ίσως εδώ στα επαγγελματικά σου να έχεις μια δική σου επιχείρηση να πήγε λίγο στραβά και τώρα να ψάχνεις κάπως να το λύσεις αυτό το θέμα. Είναι ένα δεκαήμερο που θα σε φέρει μπροστά σε μια τέτοια εξέλιξη. Επίσης δείχνει για κάποιους ότι μπορεί να ζητήσετε χρήματα από κάποιον να σας βοηθήσει, να νιώσετε ότι, Κωνσταντίνε, ότι να ρίξετε τα μούτρα σας τώρα, καταλαβαίνεις, γιατί δεν αντέχετε, Αλεξάνδρα από την Καλαμάτα, και αυτό το άτομο να μην σας βοηθήσει, αλλά εδώ λίγο να προσέξετε, δεν είναι Σόνι και Ντε επειδή δεν θα σας βοηθήσει αυτός ότι δεν θα έρθει από αλλού η βοήθεια. Θα σας απασχολήσει λοιπόν οικονομικά ζητήματα στο πρώτο δεκαήμερο. Για πάμε να δούμε. Ωραία. Και εδώ δείχνει ότι μπορείτε να νικήσετε τα πάντα πια. Αρκεί λίγο να πιστέψετε στις ικανότητές σας και γιατί παλεύετε. Δηλαδή, αν έχετε μία μάχη που δίνετε σε οποιοδήποτε τομέα, να πιστέψετε ότι έχετε την ικανότητα να το κερδίσετε, όπως λέει και η Ελισάβετ. Διαβάστε λίγο τι λέει, γιατί έχει πολύ υψηλή την ενέργεια της αυτοπεποίθησης αυτή τη στιγμή. Και όταν η ενέργειά μου είναι υψηλή, κάτι καλό θα γίνει, το οποίο εδώ δείχνει ότι θα το δείξεις και σε κόσμο αυτό τη μία νίκη σου. Τελικά όχι απλά διορθώνονται τα οικονομικά σου, όχι απλά έρχεται μία λύση από το πουθενά, ίσως έρθει και μία λύση με κάτι, πώς να σου το πω, κληρονομικό, χρήματα καθυστερημένα, πολύ καθυστερημένα χαρά. Δηλαδή εδώ και πολύ καιρό να τα περιμένεις αυτά τα λεφτά και ήρθε η ώρα να αρχίσει λίγο να αλλάζει με σταθερή ροή αυθονίας όμως. Σταθερή ροή αυθονίας. Δηλαδή, εδώ κάποιοι μπορεί να ασχολείστε, να πήρατε ένα δάνειο, όπως είπα, και ξαφνικά να βρεθεί μία λύση, Μαράκι, και σε όλους καλησπέρα παιδιά, να βρεθεί μία λύση από το πουθενά, Μαριλού, και βασικά βλέπω άτομα εδώ, ότι σε βοηθούν. Ένα άτομο εδώ στην αρχή μπορεί λίγο να σε παγώσει, αλλά μετά δείχνει ότι θα σε βοηθήσουν κάποια άλλα άτομα. Και το πρώτο δεκαήμερο κλείνει με τη βασίλισσα του νερού να θυσιάζει ακόμα και να ψάχνει την αγάπη της
Εδώ θα έχουμε μια επανένωση με κάποια άτομα που είχαν γάμο στο παρελθόν και εδώ συνεχίζει μια βασίλισσα, μια ευαίσθητη γυναίκα να ψάχνει την αγάπη. Για πάμε να δούμε στο δεύτερο δεκαήμερο θα τη βρει. Όχι μόνο θα τη βρει, βασίλισσα νερού ψάχνει το άλλο της μισό. Αυτό το άλλο της μισό λοιπόν έχουμε και μία ενέργεια της Πανσελίνου, μην ξεχνιέσαι. Πέτρο, μία ενέργεια της Πανσελίνου που θολώνει πάρα πολύ υπερβολικά τα πράγματα. Επίσης αποκαλύψεις. Εγώ ακούω συνέχεια ότι σας γίνονται αποκαλύψεις και σε μένα και σε εσάς, σε όλους. Δεν ξέρω τώρα σε κάθε έναν από εσάς ποια ήταν η αποκάλυψη. Πάντως είναι μια Πανσέλινος πραγματικά, αν μιλάμε για αποκαλύψεις, αυτή η Πανσέλινος είναι όλα τα λεφτά που λες. Όχι απαραίτητα για κακό, ίσα ίσα κάτι αποκαλύπτεται, μπαίνει σε μία σειρά και υπάρχει μια πάρα πολύ καλή ενέργεια μετά, εξέλιξη. Αυτή όμως δεν είναι η κάρτα της Πανσελίνου, αυτή είναι τα 2 κύπελα, Αγγελική. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα έχουμε αναζωπήρωση μιας... είδες, ησύχασες τώρα που ξέρεις τι σου συμβαίνει. Μπράβο, Πέτρο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία λαχτάρα, γιατί θα αναζωπηρωθεί μία σχέση. Επίσης αυτή η σχέση έχει να κάνει φυσικά με το παρελθόν, αλλά αυτή τη στιγμή και οι δύο λέει έλκεστε σαν μαγνήτης ο ένας με τον άλλον. Γι' αυτό ίσως να είναι από τις λίγες φορές, πώς το λένε, που καταλαβαίνεις ή νιώθεις ότι έχεις επικοινωνία, Ελένη, με αυτό το άτομο. Ένα νυχθή βλέπουμε εδώ, ένα ψάρι, άμα δεν είναι ηχθής λοιπόν, Σπύρο, είναι μια λαχτάρα μαράκι που θα πάρεις στις αρχές του πρώτου δεκαημέρου. Σε ό,τι αφορά λοιπόν τα 5 πεντάκτηνα, εσύ παρόλα που δεν σε έχει βοηθήσει ένα άτομο, εσύ μπαίνεις μέσα στο δεύτερο δεκαήμερο εξαιρετικά δυναμικά. Η δύναμή σου, είπαμε, είναι η δική σου καλοσύνη, έχεις κάνει καλό, οπότε ό,τι και να συμβαίνει δεν σε απασχολεί πια, γιατί λες ότι εγώ είμαι σίγουρος ότι έχω τη δύναμη να τα αλλάξω όλα, ακόμη και αυτή την επανασύνδεση. Έχουμε έναν ακόλουθο ράβδον που γυρίζει στον τόπο του εγκλήματος, που θέλει να έρθει στην σχέση σας, σας ακολουθεί κατά πόδας, δηλαδή τι ακολουθεί? Τη δύναμή σας και τα 2 κύπελα. Αυτός ο τύπος ή η τύπισσα, η Ειρηνάκη, τι έκανε? Έφυγε στο παρελθόν και τα άφησε όλα μισά. Τέτοιος μπούφος είναι. Δες και το καπέλο εδώ με τα μαλλιά που φεύγουν, δεν είναι μαλλιά, είναι τα φτερά τέλος πάντων. Επίσης δες και κάτι άλλο. Όταν έφυγε, βλέπεις εδώ 2 πουλιά. Δεν ξέρω τι πουλιά είναι, εσείς που ξέρετε πέστε το. Αυτά τα πουλάκια, μπύρι το ένα από εδώ, μπύρι το άλλο από την άλλη. Τον βάζανε εμπόδια αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου ή το κάναν αυτό το άτομο να φύγει από κοντά σου. Μάλιστα. Εντάξει, 6 κύπελα, από τις επανασυνδέσεις θα γίνει το δεύτερο δεκαήμερο, παιδιά. Χαμός θα γίνει το δεύτερο δεκαήμερο σε επανασυνδέσεις. 2 κάρτες βγήκανε. 3 και όλες οι κάρτες μας μιλούν στην ουσία για επανασύνδεση. Τι άλλο βγαίνει? Αχα, και θα έχουμε επικοινωνίες τώρα, μάλιστα. Λοιπόν, αρχικά θα προσέχεις τι υπογράφεις, γιατί έχω τον ακόλουθο Ξυφών που μας μιλά για ψηλά γράμματα. Δηλαδή, αν είναι κάτι να υπογράψεις και μην τα ακούς έτσι και σου φεύγει αυτό απλά και εστιάζεις μόνο στα ερωτικά. Πώς το λένε, Μαριά, θα κοιτάξεις και τις λεπτομέρειες, ειδικά αν έχεις να κάνεις με κάτι συμβόλαια, με, πώς το λένε, με δάνεια και όλα αυτά, εντάξει. Άννα. Επίσης, επικοινωνίες. Εδώ θα επικοινωνήσει ένα άτομο μαζί σου που αυτό μπορεί να μην είναι επανασύνδεση. Εδώ θα επικοινωνήσει ένα άτομο από την αρχή που εσύ λίγο θα το κόψεις. Θα μπει ένα πρόσωπο τρίτο ανάμεσα σε σένα και στο πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, που δεν έχει καλή ενέργεια, θα προσπαθήσει δηλαδή να σε μπερδέψει. Γι' αυτό ξαναλέω,
δώσε λίγο προσοχή, πώς το λένε, συγγνώμη, στις δεύτερες σκέψεις αυτού του ανθρώπου. Δεν ξέρω αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Στην ουσία, Ανούλα, είναι αγόρι εδώ, αλλά να ξέρεις ότι, μπορεί να είναι και κορίτσι και να παίζει πολύ ιδιαίτερο λόγο. Επανασύνδεση με τα 6 κύπελα, δεύτερη κάρτα στη σειρά που μας λέει, δεύτερη κάρτα, Αναστασία, που λέει για ότι γυρίζει το μυαλό σας πίσω αυτή τη στιγμή σε κάτι που έμεινε μισό με τον ακόλουθο ράβδον, Ανδριάννα. Τρίτο δεκαήμερο, η διαίσθησή σου στα ύψη. Είσαι ένα άτομο που ασχολείσαι, είπαμε, Αντιγόνη, με την ενέργεια αυτή τη δική μας, αστρολογία και όλα αυτά. Όμως, πέρα από όλο αυτό, εσύ θα πρέπει να ακούσεις τη διαίσθησή σου, ό,τι και να σου λέμε εμείς εδώ που μας ακούς. Τη διαίσθησή σου. Αν σου λέει η διαίσθησή σου ότι θα είστε μαζί, κάτω να χτυπιέμαι εγώ, εσύ θα λες εγώ ακούω τη διαίσθησή μου. Γιατί επειδή έχουμε μπερδεμένες ενέργειες, μπορεί κάτι να προσπαθεί να σε μπερδέψει. Το τονίζω, μαράκι. Ναι, καλά είναι, δόξα τω Θεώ. Δεν δίνεις λοιπόν τη μάχη σου τυχαία 7 ράβδι. Δίνεις τη μάχη γιατί είσαι δυνατός, δυνατή. Είπαμε ότι 7 ράβδι είναι μια κάρτα που, άκου λίγο, δεν τελειώνει ένα εμπόδιο και εμφανίζεται πιο μικρό εμπόδιο. Τελειώνει ένα εμπόδιο και εμφανίζεται ένα μεγαλύτερο εμπόδιο. Γι' αυτό και κουράζεσαι τόσο πολύ. Τόσο πολύ. Άρα λοιπόν εμπόδιο να φεύγει. Κάποια στιγμή λοιπόν εδώ τα εμπόδια θα τελειώσουν. Και αυτό το άτομο σήμερα που μιλάμε, σήμερα που σε ενδιαφέρει, σήμερα Κυριακή, προσπαθεί να πάρει κάποιες αποφάσεις που στο τρίτο δεκαήμερο του Ιουλίου θα αναγκαστεί να τις πάρει, γιατί έχει, λέει, κάποια εμπόδια σε ό,τι αφορά τα οικονομικά του πάρα πολύ ή τα οικονομικά της. Επίσης, 10 ξύφη, νιώθεις μετά από αυτή την επανασύνδεση ότι τώρα πια, ίσως τα λόγια που θα ακούσεις, οι πράξεις που θα δεις, ότι ναι, πραγματικά δεν θα σε ξαναπροδώσει κανείς. Άρα θα αρχίσεις να δυναμώνεις πάρα πολύ, γιατί φεύγει ένα τεράστιο βάρος από πάνω σου, 10 ξύφη. Ήσουνα, λοιπόν, εδώ δες λίγο, τα 10 ξύφη, φεύγουν τώρα γιατί είσαι κάτω στη γη. Σε είχαν χτυπήσει αυτά τα 10 ξύφη. Αναστασία, συγκεντρώσου, Αναστασία. Λοιπόν, 10 ξύφη λοιπόν σε πρόδωσε αυτό το άτομο ή και άλλα άτομα με το χειρότερο τρόπο. Όμως αυτό πια δεν μπορεί να ξαναγίνει. Ηρεμήστε. Τρίτο δεκαήμερο και πώς κλείνει ο μήνας. Με θυσία, βασίλισσα νερού. Τι άλλο περιμέναμε να κάνει. Λοιπόν, αφού έχει θυσιαστεί λοιπόν η βασίλισσα νερού στο παρελθόν, εδώ ο κρεμασμένος μας δείχνει ότι θυσιάστηκες και στα οικονομικά σου, ίσως δάνεισες σε ανθρώπους που σου βάλανε εμπόδια και έμεινες εσύ χωρίς λεφτά εδώ. Όμως αυτό τελειώνει και ο κρεμασμένος. Ο κρεμασμένος μας μιλά λοιπόν ότι για 15 χρόνια σίγουρα εδώ έχεις θυσιαστεί για να πληρώσεις το κάρμα το δικό σου ή της οικογένειάς σου, τουλάχιστον 15 χρόνια, χάνοντας ό,τι μάζευες. Από τη μία έμπαινε, από τη μία τσέπη, από την άλλη έβγαινε από τη μία τσέπη. Και όπως σου είπα και λίγο πριν, αντί να ελευθερώνονται τα εμπόδια, τα γρανάζια εδώ, οι αλυσίδες, μπλεκόταν περισσότερο στα πόδια σου. Είναι σαν να λες, μα εγώ βοήθησα έναν άνθρωπο για να φύγουν τα εμπόδια. Καταλαβες. Εδώ για πολλά χρόνια δυστυχώς δεν έφευγαν τα εμπόδια. Εντάξει. Τώρα όμως ήρθε η ώρα μετά τα 10 ξύφη να πεις εντάξει, αφού τράβηξα τα χειρότερα στη ζωή μου, τώρα πια λοιπόν τελειώνουνε και προς το τέλος του μήνα, πάμε προς τον Αύγουστο μετά, είναι ότι θα έρθει η ζωή σου σε μια τέτοια ισορροπία. Δεν μου απαντάει για τον Αύγουστο όπως βλέπεις, μας σταματάει στο ότι τελειώνουν όλα αυτά.
Χριστίνα, εγώ θα σου απαντήσω πως ναι. Ανάλογα βέβαια σε ποια φάση είμαστε Ρένα και υπτάμενε εμείς. Εμείς το προκαλούμε λίγο και μπορεί να μας ακούγεται λίγο τρελό όλο αυτό, αλλά δυστυχώς σας έχω πει και το ξέρετε μωρί, αλλά όταν είναι ζορισμένο το μυαλό δεν μπορεί να τα σκεφτεί με ηρεμία. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να ξεμπλοκάρει λίγο το μυαλό μας. Σου έχει τύχει να πηγαίνει κάτι στραβό, άρα μετά πάνε όλα στραβά και σου έχει τύχει να πάει κάτι καλό και μετά να πάνε όλα καλά. Δεν υπάρχει πιο απλό πράγμα. Απλά το μυαλό μας, είπαμε, γεμίζει πάρα πολλές φοβίες. Ελενάκη. Λοιπόν, δεν θέλω να ρωτήσω κάτι εδώ. Είναι ένα μικρό άνοιγμα, θα σου πω γιατί θέλω να δώσω ενέργεια στα άλλα ανοίγματα. Εδώ είναι η γενική ενέργεια του Ιουλίου. Εμείς θα πάμε μετά πιο ειδικά. Θέλω λίγο απλά να σου πω για τα επαγγελματικά σου, ότι κάποιοι θα βρεθείτε σε ένα δίλημμα ίσως να αλλάξετε δουλειά, γιατί εκεί που πήγατε δεν σας πολύ άρεσε, δηλαδή υπάρχει ένα εμπόδιο εκεί το οποίο δεν μπορείτε να το σηκώσετε πια και επειδή σας απομυζά την ενέργειά σας, παίρνετε λίγο το θάρρος και προχωράτε και αλλάζετε τη δουλειά σας, γιατί στα σημερινά χρόνια στο να αλλάξει τη δουλειά σου δεν είναι και τόσο εύκολο. Καταλαβες. Πάντως εδώ δείχνει ότι θα έρθουν αλλαγές που τις παλεύεις ίσως και καιρό. Τέλος πάντων, είναι μια ενέργεια ότι δώσατε πολλά πράγματα στα επαγγελματικά σας και δεν σας έχουν αναγνωριστεί. Οπότε είναι σαν να λέτε ότι εντάξει, ως εδώ ήτανε, δεν παλεύω άλλο, δεν παλεύεται η κατάσταση, είναι πολλοί εχθροί, οπότε εγώ θα ψάξω κάτι άλλο, γιατί ας μείνουν αυτοί με την προδοσία τους και εγώ άλλο δεν θυσιάζομαι για αυτή την κατάσταση. Από την άλλη, εδώ αυτές οι δύο κάρτες είναι συγκλονιστικές, δηλαδή είναι και οι δύο μιλούν για καρμικότητα, εδώ στο άπειρο και εδώ ο ένας το άλλο μισό του άλλου, που είπαμε ότι έπρεπε να δουλέψει λίγο τη σχέση του για να έρθει να γίνει αυτή η επιτέλους η επανασύνδεση μέσα από εμπόδια, όχι χαζά τώρα. Εδώ δείχνει ότι περάσατε πραγματικά τα 10 ξύφη, εντάξει δεν έχει χειρότερη κάρτα, να σε πληγώνει ο άλλος πισόπλατα, και χωρίς να ξέρεις και το λόγο τις περισσότερες φορές, γιατί το πισόπλατο εγώ νομίζω ότι αυτό είναι, ότι ίσως δεν ξέρω, ίσως δεν περιμένω να μου έρθει κάτι, καταλαβες. Οπότε δείχνει ότι φεύγει αυτή η ενέργεια επιτέλους. Και επίσης, τι άλλο θέλω να δω εδώ. Οικογενειακά θέματα θα σας απασχολήσουν, μπορεί να είχατε μαλώσει με ένα παιδί σας εδώ, και να τα βρείτε. Μπράβο Ελισάβετ, αλλά μην γράφεις τα ποσά Ελισάβετ, γιατί θα σε πνίξω. Δεν γράφουμε τα ποσά, αγαπημένη μου Ελισάβετ. Λοιπόν, μπράβο όμως, και είναι μια δουλειά που μας έβγαινε και συνέχεια, αν για κάποιους που ήταν στο παρελθόν εδώ, που έλεγα ότι μέσα από γη θα πάρετε χρήματα. Αλέκο. Με τον αδερφό, εδώ ίσως ήρθε η ώρα να τα βρείτε. Εντάξει, γιατί όχι όμως μέχρι τις 27 Ιουλίου. Μέχρι τις 27 Ιουλίου δεν θα κάνετε συζητήσεις, ειδικά σε ό,τι αφορά κληρονομικά, παιδιά, εντάξει. Δεν θα μιλήσετε καθόλου, ξαναλέω, σε ό,τι αφορά τα κληρονομικά σας. Άλλο να έρθει μία κληρονομιά, γιατί δείχνει ότι για κάποιους θα πάρετε μια κληρονομιά την οποία την παλεύετε ή ίσως τη σκεφτόσασταν, σας είχε περάσει από το μυαλό και εκεί πάλι νιώθατε ότι κάποιος σας προδίδει. Όμως εδώ δείχνει ότι κάποιοι θα πάρετε μια κληρονομιά την οποία μάλλον θα στο πω αλλιώς, εδώ θα ξεμπερδευτεί κάτι κληρονομικό, γιατί και εκεί νιώθατε μία προδοσία. Λοιπόν, εδώ με τα οικονομικά, ίσως κάποιον στηρίξατε που δεν σας στήριξε αυτός στο τώρα, οπότε βγαίνει από τη ζωή σας ενεργειακά,
φεύγει ένας προδότης δηλαδή ακόμη, μη σε στεναχωρεί αυτό, ό,τι είναι να φύγει από τη ζωή σου, φεύγει πάντα για καλό σου. Εντάξει, πάντα για καλό σου φεύγει, γιατί πρέπει εσύ να φύγεις πιο μπροστά. Εύη, αυτό λέω και εγώ, ότι με τον άσο των πεντάκτηνων, κάτι που στο παρελθόν αν είχες δική σου εργασία και έκλεισε μάλιστα με κατά κάποιον τρόπο ότι δεν σου έχει τελειώσει μέσα σου ρε παιδί μου και θες να ξανακάνεις ένα εγχείρημα καινούριο, σου δίνεται μια τέτοια ευκαιρία. Γιατί ο άσος των πεντάκτηνο μας, και ειδικά οι 6 ράβδοι μας δίνουν ευκαιρίες και οι 2 κάρτες αυτές τα επαγγελματικά που θα μας φέρει μια απίστευτη ροή, είπαμε με αργό και σταθερό τρόπο. Απλά λέω ότι προσέξτε το δεύτερο δεκαήμερο, στο δεύτερο δεκαήμερο, τι υπογράφεται, ναι, αυτό. Κοίταξε, με τους δικούς σου λέει φάε πιες, αλλά μέχρι εκεί συνεργασίες και όλα αυτά υπάρχει πρόβλημα συνήθως στα δικά μας άτομα, υπάρχει μια πιο έντονη ζήλια, ενώ ρε παιδί μου άμα κάνεις κάτι και συνεργαστείς με κάποιον που δεν είναι συγγενής σου, έχετε πιο πολύ ίδιους στόχους και πολεμάτε και οι δύο για το καλό. Λοιπόν, λίγο δύσκολο βγαίνει το τρίτο δεκαήμερο, το οποίο εκεί θα πας καθαρά με τη διαίσθησή σου στο τρίτο δεκαήμερο, πρόσεχε, αλλά μου βγάζεις 2 κάρτες που ελευθερώνεσαι και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Το καλύτερο δεκαήμερο είναι το δεύτερο. Στο πρώτο θα δεις ότι θα πρέπει να πάρεις λίγο την κατάσταση στα χέρια σου και να μην κλωθογυρνάς γύρω από τον εαυτό σου, γιατί μπορεί να είσαι σε πολύ δύσκολη θέση, δεν διαφωνώ, αλλά με τον τρόπο να σκέφτομαι τα ίδια αρνητικά, όχι, δεν θα βρεις λύση. Εδώ προχώρα και σου έρχεται μια μεγάλη νίκη σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σου. Μεγάλη γιορτή και χαρά σε ένα ή παραπάνω παιδιά σου, εγώ εύχομαι σε όλο τον κόσμο, ειδικά στα παιδιά, εντάξει, δεν το συζητώ. Οπότε οι 4 ράβδοι μπορεί να έχετε ζητήσει κάτι, μια χαρά για ένα παιδί σας, αλλά ήρθε η ώρα τώρα να την πάρετε αυτή τη χαρά, Βάσο. Ναι, σε γενικές γραμμές, παρά τα νεύρα που θα προσέχουμε όλο το μήνα Ιούλιο μέχρι τις 27, όλος ο μήνας είναι, αν το προσέξετε αυτό, θα πάνε όλα καλά. Δεν μου έβγαλε κάποιο άλλο πρόβλημα δηλαδή. Λοιπόν, πάμε να δούμε που βρίσκεται το αγόρι τώρα, γιατί έχουμε κάποιες μέρες να το δούμε. Μπράβο, Αλεξάνδρα, με το καλό. Έχει φύγει και η Πανσέλινος, μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να δούμε που βρίσκεται το αγόρι, τι σκέφτεται, τι κάνει, αν σε έχει στο μυαλό. Όπα, πετάχτηκε. Λοιπόν, πάλι μιλάμε για μια καρμική σχέση. Οκ, τι άλλο θα μιλούσαμε άραγε, για να δούμε. Παρελθόν, οι σκέψεις αυτού του αγοριού, αν βγήκε και ο ίδιος, λέει, να επιβεβαιώσει τι λέτε για μένα. Αυτός ο άνθρωπος λέει ότι πιέστηκε. Η αλήθεια είναι ότι στα τελευταία ανοίγματα στα προσωπικά βγαίνει αυτό πάρα πολύ έντονο, ότι τα αγόρια βίωσαν μία πίεση από εσάς. Πιέστηκε λοιπόν, ένιωθε φυλακισμένος ότι χάνει την ελευθερία του ή την έχασε την ελευθερία αυτό το αγόρι. Όμως δείχνει ότι στο μέλλον θα κάνετε μία καινούρια αρχή ή δείχνει ότι εδώ με ένα παιδί, υπάρχει θέμα με ένα παιδί που θα λυθεί όμως, δεν ξέρω τι ακριβώς θέμα. Πάντως, εάν δεν υπάρχει ένα παιδί στη μέση, εδώ δείχνει ότι θα κάνετε μία καινούρια αρχή. Όπως είπα λίγο πριν, μιλάμε πάντα για την καρμική σου σχέση και το αγόρι μας είπε ότι για μένα λέτε, ρε παιδιά, τι κάνει Μαριλού, φωνάζεις, τα κάγκελα μαζέψου, γιατί θα έρθω να σε κατεβάσω από τα κάγκελα. Μαϊμού, μαϊμού, άιντε, συγκεντρωθείτε. Ήρεμα, είπα. Ήρεμα να ηρεμήσουν τα πράγματα. Κέρδισες κάτι που είσαι στα κάγκελα. Με τα δικά του παιδιά.
Λοιπόν, άμα είναι με τα δικά του παιδιά, είναι ένα θέμα αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο τώρα τι κάνει. Στο τώρα, να, το βλέπεις. Δες λίγο. Ρε παιδί μου, είναι σε μια δύσκολη θέση αυτός ο άνθρωπος, κατάλαβες. Μπορεί να σας θεωρεί και ανώριμες, βεβαίως. Είναι λίγο σε μια γκρινιάρικη φάση. Είναι σε μια γκρινιάρικη φάση, λίγο ιδιότροπα, με ιδιότροπο τρόπο σκέφτεται, είναι τι έχω κάνει λάθος και δεν πέτυχε. Κάπως, μετανιωμένος είναι, ωρίμασε πάρα πολύ, μας δείχνει. Μπράβο, καλό αυτό. Κάτι όμως δεν τον ελευθερώνει, από το μυαλό του. Έχει μία σκέψη, η οποία, ρε παιδί μου, πιο πολύ τα βάζει με τον εαυτό του ότι έχει κάνει λάθος. Μάλιστα. Εμπόδιο από τη δική του πλευρά. Τώρα θα σε πιάσω, μαϊμού. Δεν μου λες, κάτσε, περίμενε. Περίμενε. Η ιστορία που βγήκε, όποια απαντήσει σε αυτό, όποια μάλλον αυτό που θα πω, την πιάνει 100%. Εσείς όταν ήσασταν μαζί, όταν τελείωνε η σχέση σας, πάρε ίσως και 1 χρόνο πριν τελειώσει η σχέση, για όσους είχατε μακροχρόνια σχέση, Ευάκη, φιλιά στην Κύπρο, ή τέλος πάντων το τελευταίο χρονικό διάστημα που ήσασταν μαζί, ερωτικά του καθόσασταν του αγοριού? Για πέστε λίγο. Και αυτό θα μπορούσε με αυτή την κάρτα που έχει βγει. Γιατί αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι εδώ κάτι σκεφτότανε σε σχέση με τον έρωτά σας, να ξέρεις. Δηλαδή γέμιζε σκέψεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Και ξέρεις, όταν τα αγόρια τους περνάει αυτή η σκέψη, δεν πρόκειται να στο πούνε λόγω του εγωισμού τους. Μπορεί να μην ξέρεις και το λόγο εδώ λοιπόν που χωρίσατε. Αν είναι για αυτή την περίπτωση εδώ, είναι μια πρώτη ενέργεια, έτσι λέει εδώ, ότι εμπόδιο ήταν ο έρωτάς σας. Στο παρελθόν ένιωθε μοναξιά, λέει. Αυτός εδώ εμένα μου λέει ότι ένιωθε πολύ μόνος μέσα στη σχέση. Έτσι μας λέει. Και ξέρεις κάτι, θα στο ξαναπώ, μπορεί να μην σου έχει περάσει εσένα αυτό από το μυαλό. Γι' αυτό σκεφτείτε το λίγο. Δηλαδή, ρε παιδί μου, κάνατε τσαχπινιές, προκαλούσατε να έρθείτε ερωτικά παρέα, κατάλαβες, να συνευρεθείτε, ή το είχατε παρατήσει και περιμένατε αυτό το άτομο να κάνει την κίνηση? Δηλαδή, αν εκεί που ήσασταν πολύ καλά στα ερωτικά σταμάτησε αυτό το άτομο να κάνει κίνηση παίρνει, είναι σαν να λέει ότι κάτι δεν έπαιρνε από σένα, γι' αυτό και σταμάτησε. Τέλος πάντων, είναι μια πολύ ιδιαίτερη κατάσταση. Είπαμε ότι θέλω λίγο να το δεις πιο απ' έξω την ιστορία και να είσαι λίγο πιο ειλικρινής σε αυτό, εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα είσαι εσύ. Και ευτυχώς τα ανοίγματα βγαίνει πάρα πολλές φορές η μορφή σου, η ενέργειά σου ότι επηρεάζει αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει, πάντως ακόμη μέχρι και σήμερα η δική σου σκέψη τον επηρεάζει. Εσύ περίμενες αυτό να κάνει κίνηση. Μισουλίτσα, υπάρχουν κάποιοι άντρες όμως που πραγματικά σου λέω δεν το λένε, αλλά θέλουν και από τη γυναίκα να κάνει μία κίνηση, γιατί αλλιώς, ξέρεις, είναι σαν να παίρνουν απόρριψη. Στο τώρα τι κάνει, βλέπεις, θέλει να του δώσεις την αξία. Αυτό βγαίνει, παιδιά, σαν άνοιγμα. Εδώ λοιπόν λέει ότι δεν του έδινε την αξία. Εύη, ναι. Πάντως έχει να κάνει με αυτό, όχι ότι το ήθελες εσύ. Λοιπόν, πάμε στο άμεσο μέλλον. Αυτός ο άνθρωπος δείχνει να συνεχίζει να σε σκέφτεται. Για να σε σκέφτεται, πουλάκι μου καλό, σημαίνει ότι δεν μπορεί να σε ξεχάσει. Πώς να σε ξεχάσει, μωρέ, αφού είστε καρμικό? Απλά έχει παγώσει λίγο αυτή η κατάσταση. Πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας?
Κοίταξε, θέλει να αλλάξουνε τα πράγματα, λίγο να γίνει πιο τυχερό σε ό,τι αφορά εσάς. Κάπως να αλλάξει η τύχη του. Για να δούμε μέχρι το τέλος, περιβάλλον του. Μμ. Εδώ τώρα παίζει πολύ το παιδί, όπως είδες, στα ερωτικά σας. Ή με το παιδί σας υπήρχε ένα πρόβλημα, οπότε είχατε αποτραβηχτεί εσείς, γιατί ήσασταν κάπου στη μέση, δηλαδή να είχατε εσείς ένα παιδί ή παιδιά από προηγούμενο γάμο σχέση. Εκεί να είδατε ότι αυτός ο άνθρωπος έβγαζε μία ζήλια, μία κτητικότητα και κάπως λίγο να πήρατε μία απόσταση ή ένα δικό του παιδί έπαιξε ένα ρόλο και πρέπει να το διαχειριστεί, γιατί είναι περισσότερο, ξέρεις, και από το περιβάλλον του αυτό το παιδί, όχι μόνο δικό σας. Φόβοι και ελπίδες αυτού του ανθρώπου είναι, θέλει να κάνει ένα ταξίδι, να έρθει να σε βρει, όμως εδώ φοβάται πώς θα κάνει αυτή την κίνηση. Ελπίζει βέβαια να καταφέρει να γίνει ένα ταξίδι για να έρθει να σε συναντήσει, έτσι. Μαράκι, θα το δούμε. Εγώ ακόμα δεν το ξέρω. Κάτσε να πιω λίγο νερό και θα σου πω. Περίμενε, γιατί δεν άνοιξα το μπουκάλι πριν. Αχ, δύναμη δεν έχω ανοίξει το μπουκάλι, καλέ. Λοιπόν, πάμε να απαντήσετε τα κορίτσια. Δεν άνοιγω την τελευταία κάρτα. Μαράκι, λοιπόν, πάμε. Πάμε να απαντήσετε τα κορίτσια, να δούμε τι θα πείτε. Για να δούμε τι απαντάτε εσείς. Εσείς τον σκέφτεστε αυτόν, καλά, το ξέρουμε. Είστε πολύ ερωτευμένες με αυτό το άτομο, περιμένετε να δείτε τι θα γίνει. Παρελθόν. Τώρα, ή αυτός ένιωθε ότι τον χειρίζεστε εσείς ή τον χειριζόσασταν στην κυριολεξία. Αν θυμάσαι και κάτι με τη φυλακή που μας είχε βγει, ότι ένιωσε πιεσμένος και ότι ένιωθε ότι το χειρίζεσαι, αυτό το πράγμα βγάζει εδώ, ή εσείς ή μία γυναίκα μέσα από το χώρο του, μέσα από το σπίτι του. Σήμερα τα κορίτσια μπορεί να είστε λίγο αρρωστούλες, όπως εγώ δηλαδή με το λαιμό μου. Έχετε πέσει ενεργειακά, αν δεν είστε αρρωστουλικά, τα μικρά μου. Προσέξτε λίγο θέματα υγείας και στο μέλλον εδώ δείχνει ότι είναι σαν να λέτε σε μένα ότι Μαρία, αν δεν κάνει μία κίνηση αυτός ο άνθρωπος, εγώ θα απογοητευτώ πάρα πολύ. Με έχει απελπίσει αυτή η κατάσταση, δεν βλέπω κάποιο φως για το μέλλον. Εδώ είναι η δική σου σκέψη λόγω της κάρτας που προηγήθηκε. Επειδή λοιπόν έχεις κουραστεί, η σκέψη σου θα είναι άσχημη. Προσέξτε το λίγο αυτό, παιδιά, εδώ. Τάκ, αυτές τις δύο κάρτες. Ίσως είχατε πολύ υψηλή ενέργεια πάνω σε αυτόν τον άντρα. Σε εισαγωγικά να κάνετε τα κουμάντα και επειδή τώρα να μην μπορείτε να τα κάνετε, να πιστεύετε ότι όλο αυτό έχει τελειώσει. Όμως εδώ δεν λέει ότι έχει τελειώσει. Μέχρι στιγμής θα το δούμε κιόλας. Για να δούμε. Όμως έχετε την ίδια κάρτα, εδώ με την άσχημη σκέψη, την απελπισία, ίσως το χρονικό διάστημα που περιμένετε κι εσείς, αλλά και ο άλλος μας λέει το ίδιο, δηλαδή και ο άλλος έχει θέμα με το χρόνο, όχι μόνο εσείς. Αν λοιπόν δεν αντέχετε άλλο, είπαμε πολλές φορές, τον ελευθερώνουμε αυτό το άτομο να φύγει για να έρθει κάτι άλλο καινούριο, παιδιά. Δεν θα αρρωστήσετε για τέτοια πράγματα. Γεια σου ρε Magic. Λοιπόν, πάμε τώρα στα κορίτσια. Ναι, εσείς πιστεύετε και το ξέρετε μέσα σας ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάτι καλό. Γεια σου ρε Πετράν, καλά να περάσεις. Σε κλείνω και το μάτι. Λοιπόν, εσείς πιστεύετε ότι αυτό το αγόρι έχει κάτι καλό για εσάς. Ναι, λαχτάρες, ναι, προσπάθειες. Ίσως νιώθετε κάποιες φορές ότι τον παρακαλάτε κιόλας με το που περιμένετε, ρούς.
Όμως έχετε μια βαθιά πίστη μέσα σας ότι όχι, έχει πολύ καλά στοιχεία αυτός ο άνθρωπος. Εμπόδιο. Είναι αυτή η εμπόδιο για σας, είναι αυτή η καινούρια περιβόητη, καινούρια αρχή που δεν κάνετε. Είπαμε, ίσως είναι και ένα παιδί το εμπόδιο, πάντως πιο πολύ σας έχει κουράσει που καθυστερεί αυτή η καινούρια αρχή. Πάμε λίγο στο παρελθόν. Έγιναν αλλαγές εδώ στη ζωή σας, ίσως μία μετακόμιση, ένα κορίτσι εδώ μετακόμισε, έφυγε, μπορεί για κάποιους να έφυγε και πάρα πολύ μακριά κιόλας, πάρα πολύ μακριά. Γενικά γίναν αλλαγές στο παρελθόν στη ζωή σας, λογικό. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα, εδώ πέφτει μία γυναίκα επάνω σας που είτε ξέρετε είτε παίζει κάποιο ρόλο που δεν ξέρετε. Πάντως εδώ δείχνει ότι περισσότερες ξέρετε ότι υπάρχει μία γυναίκα στη ζωή αυτού του ανθρώπου που τον επηρεάζει σήμερα. Παλιότερα very sick τον επηρέαζες εσύ και τώρα δείχνει να νιώθεις εσύ ότι τον επηρεάζει πάρα πολύ αυτό το άτομο. Στο τώρα, εκτός αν είναι παντρεμένος αυτός, έτσι, ή εσύ. Τέλος πάντων, εάν δεν είστε μαζί παντρεμένοι αυτός με άλλη κυρία, εδώ δείχνει ότι στο μέλλον θα έχετε γάμο μεταξύ σας. Πάμε λίγο στο τώρα. Μελισάβετ, στο άμεσο μέλλον, συγγνώμη, έχεις τις προσδοκίες. Οι προσδοκίες είναι να σε σκέφτεται αυτός ακόμη και σήμερα. Οι προσδοκίες σου φυσικά είναι να κάνετε αυτή την καινούργια αρχή και να τελειώνουμε με τα τρίτα πρόσωπα, λες εδώ. Πώς επηρεάζεις τώρα εσύ την κατάσταση? Άντε πάλι. Όχι, μ' αρέσει που βγαίνει αυτή η κάρτα, απλά σου λέω, μου κάνει εντύπωση που βγαίνει σε κάθε άνοιγμα. Σε κάθε άνοιγμα αυτής της τράπουλας βγαίνει. Είστε ο ένας του άλλου, μισό του άλλου και επηρεάζετε, λέει, την ενέργεια στο να είστε μαζί εσείς. Εσείς το επηρεάζετε αυτό. Λοιπόν, ενώ δεν το πιστεύετε, περιβάλλον, σας απογοητεύει και το περιβάλλον. Ίσως σας γεμίζει με αρνητικές σκέψεις το περιβάλλον σας και να λέτε, να κάνετε την κουβέντα ότι έχετε απογοητευτεί, ότι έχει καθυστερήσει αυτή η ενέργεια και αυτοί που σας δίνουν, που σας συμβουλεύουν να, πώς το λένε, να σας επηρεάσουν αρνητικά. Πάμε φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών, είναι για το μέλλον με αυτής της σχέσης. Τον παρακολουθείτε αυτόν τον άνθρωπο, ελπίζετε να έρθει στο μέλλον και δεν το ελπίζετε εσείς μόνο, υπάρχει και πραγματική ελπίδα εδώ και για κάτι σταθερό. Πάμε να δούμε λοιπόν τελική ενέργεια. Η μητέρα ή μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας από αυτό το άτομο είναι εμπόδιο. Δεν είναι απαραίτητα εμπόδιο όμως, να ξέρεις ότι εδώ μπορεί να βοηθήσει κιόλας αυτή. Εδώ μου βγαίνει εμπόδιο γιατί βγαίνει πάνω σε σένα ο κλέφτης, δηλαδή ότι η μητέρα είναι κλέφτης στη σχέση σας. Κατάλαβες. Είναι, παιδιά, είπαμε κάποια πράγματα, είπαμε ότι είναι και για ένα άτομο. Θα ανοίξω τρίτη τράπουλα αναγκαστικά. Πάντως εδώ υπάρχει ο κλέφτης ακόμα. Ένας λόγος για αυτό το κλέφτη, ένας από τους λόγους είναι ότι ντρέπεται να σε αντικρίσει κιόλας. Ένα αυτό. Δεύτερον, ο κλέφτης είπαμε ότι πνίγεται στην κυριολεξία, έχει μια θηλιά στο λαιμό του και περιμένει να δει και αλλαγές και από σένα, ότι αλλάζεις. Άρα παρακολουθεί. Πάμε να δούμε τρίτη τράπουλα και οι δυο σας εδώ τι γίνεται. Πάμε να δούμε τρίτη τράπουλα τι γίνεται. Πού συνδέεστε μεταξύ σας και αν θα αλλάξει αυτό, δηλαδή άμα θα είστε μαζί. Χρήματα σας απασχολούν. Εμείς τώρα αυτή τη στιγμή μας ενδιαφέρει η σχέση. Κάτι πολύ μεγάλο, λέει, έρχεται που ούτε εσύ το περιμένεις. Παρελθόν, το σπίτι σας, το τώρα και οι δυο είστε χαλιά για αυτή την κατάσταση. Και στο μέλλον δείχνει μετακόμιση. Θυμάσαι που μετακόμισες στο παρελθόν και έφυγες. Στο μέλλον θα ξαναμετακομίσεις και θα πας πάλι σε αυτό το σπίτι που άφησες στο παρελθόν. Μπορεί να μένατε μαζί, οποιαδήποτε σχέση και να είχατε στο τώρα και οι δυο σας λοιπόν βρίσκεστε
σε μία κατάσταση που δεν έχετε άλλο αντοχή και στο μέλλον δείχνει, επειδή είναι και των δυο σας αυτή η τράπουλα, δείχνει ότι ένας από τους δύο θα μετακομίσει, δεν είναι απαραίτητο να μετακομίσει εσύ δηλαδή, και αυτό λέει όλο και για τους δυο σας θα είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο, καλύτερο και από όσο πιστεύετε εσείς στο τώρα. Στο τώρα λοιπόν και οι δυο σας παρακολουθώντας ο ένας τον άλλον μαθαίνετε αυτά που μαθαίνατε και για σας είναι λέτε άσχημα μαντάτα, στεναχωριέστε με κάθε τι που βλέπετε. Εμπόδιο έχετε βάλει την καρμική σας σχέση εσείς. Αυτή η κάρτα είναι αυτή. Φοβάστε λοιπόν για την καρμική σχέση, σας λείπει πάρα πολύ, αλλά όχι μόνο σε εσάς και στο άλλο άτομο λείπετε. Παρελθόν, όλα έχουν μείνει μισά. Δεν έχει ολοκληρωθεί κάτι εδώ πέρα. Δεν έχει ολοκληρωθεί κάτι μεταξύ σας. Έχετε να λύσετε θέματα. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα και τους δύο είναι αυτό το μήνυμα. Τώρα σας πιάνει και λίγο εγωισμός εδώ και περιμένετε να στείλει αυτός ή αυτή μήνυμα. Τα κορίτσια δεν στέλνουμε, μόνο κάτω από ειδικές περιπτώσεις. Περιμένετε λοιπόν αυτό το μήνυμα. Στο τώρα είστε δώρο ο ένας για τον άλλον. Είστε δώρο που πολλοί από εσάς μπορεί να γνωρίζεστε και από παιδική ηλικία με αυτό το πρόσωπο. Πάντως αυτό το δώρο, το σύμπαν το θέλει μαζί να είναι. Πάμε άμεσο μέλλον. Βλέπεις, θα προσέξετε ζητήματα υγείας λόγω εξασθένησης που έχετε να κάνετε με τα ερωτικά σας όμως, έτσι, όχι από τη δουλειά. Βέβαια, όλο αυτό συντελεί και στα επαγγελματικά να έχουμε κάποιο θέμα, αλλά προσέξτε λίγο πώς επηρεάζεται και οι δύο την κατάσταση, θέλετε και οι δύο. Θυμάσαι στην αρχή, Αλέκο, που μιλούσα για έρωτες, ίσως δεν ήσουνα. Εδώ λοιπόν θυμάσαι που είπα ότι δεν καθόταν τα κορίτσια στα αγόρια. Είχατε θέματα, λέει, με το σεξ εδώ. Αρκετοί. Και οι δύο τώρα σας λείπει αυτό. Μπορεί να το είχατε αφήσει λίγο, αλλά στο τώρα το σκέφτεστε και οι δύο. Εύη, εννοείται ότι τον επηρεάζει. Δεν ξέρω αν τον επηρεάζει καλός ή κακός. Εννοείται ότι τον επηρεάζει. Άμα ξέρει ο άνθρωπός σου ότι η μαμά του λέει ταταρό, δεν επηρεάζεται. Πώς δεν θα επηρεαστεί? Και άμα τα πιστεύει κιόλας, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, πάμε περιβάλλον και το δυο σας, να τη μετακόμιση. Τρίτη φορά βγήκε. Είναι το χαρτί που σας ενώνει σήμερα. Η μετακόμιση. Ξανά θα πω, sorry. Λοιπόν, φύγατε εσείς, περισσότερο έτσι βγήκε. Έφυγε αυτός. Το ζήτημα είναι ότι και οι δυο σας θα ξαναγυρίσετε στο ίδιο περιβάλλον, λέει. Λοιπόν, πάμε φόβοι και ελπίδες και των δύο. Είναι ο πατέρας. Ή τέλος πάντων ότι χρειάζεται, εσείς λέτε ότι εγώ αυτόν τον άνθρωπο τον θέλω ως μέντορα. Τον θέλω να με βοηθήσει, θέλω να με στηρίξει. Φοβάστε μήπως δεν το κάνει, φοβάστε ότι τον επηρεάζει κάποιος πατέρας του, αδερφός του, φίλος του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τελική σας ενέργεια. Είναι ότι αυτός ο κλέφτης, να φύγετε Αναστασία, αυτός ο κλέφτης λοιπόν που σας έκλεψε αυτή τη σχέση, κρατάει εδώ και καιρό και τώρα είστε στην τελική ευθεία. 6 κάρτες. Ξαναβγαίνει φυλακή που σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος να μην μπει σε μία φυλακή τη σχέση σας. Υπάρχει ένα άλλο άτομο στη ζωή του που και από αυτό φυλακίζεται περισσότερο από εσάς, άρα θα γυρίσει στην λιγότερο φυλακή του. Αυτό το άτομο πιέζεται πολύ εύκολα όμως, έτσι, αυτό και αυτό δεν είναι σωστό. Αμέσως με το που θα βρει λίγο τα σκούρα, αμέσως πιέζεται και μπαίνει σε ένα μπλοκάρισμα. Εδώ τώρα αυτό δεν μου αρέσει. Εντάξει, αγόρι είναι, ας πάρει και κάποιες αποφάσεις, Αλιέκο. Γιατί ζορίζεται τόσο πολύ το αγόρι, Αλιέκο? Για πες, καταλαβες? Είτε εδώ είναι, είτε εκεί είναι,
συνέχεια εμπόδια βλέπει. Κάποια στιγμή πρέπει να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, για να κάνετε την καινούρια αρχή, να σας δώσει τη δική σας αξία ο ίδιος. Βλέπεις, από τα αγόρια εξαρτάται. Από τα αγόρια εξαρτάται εδώ, αν και την έβγαλε την καινούρια αρχή, αν και είπαμε πιο πριν ότι είστε εδώ ο ένας για τον άλλον και κάποιοι θα είστε μαζί, όπως και να έχει, αλλά το ζήτημα είναι ότι αυτός, με ό,τι αφορά γυναίκα, ξέρεις τι, αυτός δεν έπρεπε να μπαίνει σε σχέσεις εύκολα. Τώρα σου λέει, πώς την πάτησα εγώ με αυτήν, πού να καταλάβει ότι είστε καρμικό, Κωνσταντίνα, κατάλαβες. Άρα, λοιπόν, όλο αυτό εδώ πέρα στο κεφάλι του είναι λίγο καμένο. Οπότε, παιδιά, εδώ έχουμε ένα θεματάκι. Πρέπει να ελευθερωθεί από μια φυλακή που έβαλε τον εαυτό του. Δεν ξέρω ποια γυναίκα είναι αυτή. Εδώ μου τη δείχνει ως τρίτο πρόσωπο, ερωτικό. Βέβαια μου έβγαλε και τη μαμά, μου έβγαλε και παιδιά, μου τα έβγαλε όλα σαν θέματα. Το σίγουρο είναι εδώ ότι έχει περάσει αρκετός καιρός Κική και κουράστηκες, αρκετός καιρός. Αλλά εδώ δείχνει ότι θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του στο τέλος, αμήν και πότε. Μα γι' αυτό καθυστερεί, ξαναλέω, Κωνσταντίνα, γι' αυτό καθυστερεί. Γιατί δεν παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, δεν ξεκαθαρίζει. Τέλος πάντων. Οκ. Για να δούμε. Λοιπόν, εμείς πάμε να κάνουμε τώρα με τη τσιγκάνικη ένα άνοιγμα για να προλάβω, αν προλάβω να κάνω λίγο και τους βασιλιάδες. Λοιπόν, για να δούμε. Δώσ' μου λίγο χρόνο να μαζέψω λίγο τις κάρτες. Λοιπόν. Πούντι. Τη βρήκα ευτυχώς μπροστά μου. Oh boy, περίμενε. Ωραία. Λοιπόν. Για πάμε να δούμε εδώ τι θα δούμε τώρα, ποια ιστορία θα βγει. Στη τσιγκάνικη. Λοιπόν, να πιω λίγο νεράκι πάλι να οργανωθούμε, ναι. Ναι, κοίταξε, κάποια ανοίγματα πραγματικά βγαίνουν πολύ γρήγορα, ολοκληρώνονται και κάποια, πότε έκανα, προχθές, όχι, την τελευταία φορά που είχαμε live, 1 ώρα έκανε το ένα άνοιγμα μόνο. Να είστε καλά, παιδιά, για τα καλά σας λόγια που λέτε. Σας ευχαριστώ θερμά. Πάμε να δούμε ποια ιστορία βγαίνει σήμερα εδώ. Γνωστή ιστορία θα είναι, φαντάζομαι. Αλλά για να δούμε ποιον πιάνει, ποιος συνδέεται με όλα αυτά. Δικαστήριο, κάτι με δικαστήριο ή η δουλειά αυτού του ανθρώπου ή η δική σου έχει να κάνει... Όχι, δεν έκανα εχθές. Ούτε την Πέμπτη. Την Πέμπτη ανέβασα βίντεο και χθες δεν έκανα live. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θέματα έχετε, Σούλα, αλλά ή ένα δικαστήριο έχετε μεταξύ σας ή η δουλειά η δική σας ή αυτού του ανθρώπου έχει να κάνει με δικαστήρια. Με τον άνθρωπο αυτόν που στο παρελθόν ήσασταν μαζί, θέλετε μία συνάντηση να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, εκτός αν είναι ο πατέρας του δικαστικός εδώ. Ο πατέρας του σήμερα πολύ βγαίνει έντονα, γιατί δεν καταλαβαίνω. Σαν να πληρώνεται το κάρμα του πατέρα του, γιατί βλέπω το σπίτι που είχε ο πατέρας, υπάρχει ένα πρόβλημα εδώ πέρα, κάτι εχθρικό. Εσείς νιώθετε αδικημένοι από την άλλη, εσύ που ακούς είτε είσαι αγόρι είτε κορίτσι, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό. Περιμένετε, κοιτώντας το παρελθόν, αναπολώντας το παρελθόν, δεν θα βλέπετε όλες τις κάρτες, περιμένετε να δικαιωθείτε. Πολύ σύντομα λέει θα μάθετε κάποια πράγματα, θα σας γίνουν γνωστά κάποια πράγματα, ειδικά, πώς το λένε, από θέματα οικονομικά θα μάθετε κάτι και αν, και αν έχει συμβεί κάποια κακή ενέργεια, εδώ θα φανερωθεί πολύ σύντομα, θα φανερωθεί γιατί πας στο πνευματικό, απαντήσεις. Σε αυτή την καρμική σχέση λοιπόν που σας την έκλεψαν, με μαλώματα, εδώ λέει μαλώνατε πάρα πολύ όταν έφυγε αυτός ο άνθρωπος, πολλές φασαρίες,
παρόλα αυτά όμως η αγάπη υπήρχε. Θα μου πεις πώς γίνεται αυτό. Όταν υπάρχει ο κλέφτης και κακή ενέργεια εδώ, που θα φανερωθεί, ξαναλέω, λειτουργεί έτσι. Δηλαδή ο κλέφτης σας κάνει με οποιοδήποτε τρόπο να χωρίσετε. Συνήθως τα ζευγάρια χωρίζουμε με μαλώματα, έτσι δεν είναι? 3, 4, 5, 6, 7, πού θα τις βρω το χώρο? Λοιπόν, εσείς τον αγαπάτε λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο ακόμη. Κάτσε να κάνω χώρο. Τον αγαπάτε, πέφτει η αγάπη δίπλα σας, στα κορίτσια ειδικά. Για περίμενε. Και πόσο χώρο να έχω, πόσο. Και ποια είναι η τελευταία κάρτα? Και το ταξίδι που βγαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος... Οπα, πού είσαι εσύ, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Αυτός ο άνθρωπος θέλει να έρθει κοντά σου. Και εδώ θα γίνει με ένα ταξίδι. Θυμάσαι στο προηγούμενο άνοιγμα που έβγαλε ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να κάνει ένα ταξίδι και φοβάται μήπως δεν μπορέσει να γίνει αυτό το ταξίδι? Αυτό το πράγμα βγάζει, ότι θέλει να το κάνει τελικά αυτό το ταξίδι. Και εσείς το περιμένετε. Ξαναλέω ότι υπάρχει εδώ αγάπη μεταξύ σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος. Τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος? Θα το κάνω λίγο διαφορετικό εδώ, θα κάνω με ερωτήσεις, θα το βγάζω. Σκέφτεται αυτή την καινούρια αρχή που θέλει να κάνετε μεταξύ σας, αλλά θέλει να τα ξεκαθαρίσετε και όλα τα πράγματα. Και μάλιστα θα σου πω κάτι εδώ, επειδή θα γίνουν κάποιες αποκαλύψεις, όχι όσο αφορά εσάς, όσο αφορά τα πρόσωπα που παίξανε ρόλο. Αυτός θα τα κόψει αυτά τα άτομα με πολύ σκληρό τρόπο. Δηλαδή, τι θα γίνει εδώ? Θα γίνει μια συνάντηση μεταξύ σας, θα σας πει και αυτό το άτομο για το ποιος ήταν ο γκαντέμις της υπόθεσης και ποιος έφερνε αυτή την κακή ενέργεια. Άρα, όταν θα φανερωθεί σε αυτό το άτομο ποιος και τι έχει συμβεί, θα κάνει συνάντηση μαζί σου και θα μιλήσετε για αυτά, για το ποιος είναι ο εχθρός στο σπίτι σας, ποιος είναι ο κλέφτης τέλος πάντων. Για να δούμε εσείς τι σκέφτεστε και τι απαντάτε εδώ. Εσείς θα πείτε σε αυτόν τον άνθρωπο ότι από τότε που μπήκε αυτός ο κλέφτης, αυτή η κακή ενέργεια, να σου το πω έτσι, εμένα θα του πεις μου πάνε όλα στραβά, ή θα του πείτε αυτού του ανθρώπου τέλος πάντων, μου πάνε όλα στραβά και δεν μπορώ να σηκώσω κεφάλι. Λεφτά βγάζω, φεύγουνε. Γκαντεμιά στο σπίτι μου, όλα χαλάνε. Θέματα υγείας συνέχεια, καταλαβες? Και θα πείτε εδώ ότι, ξέρεις τι, εδώ θα πείτε, σαν να λέτε ρε παιδί μου ένα πράγμα ότι μα γι' αυτό μαλώναμε. Θα κάνετε την ανακάλυψη, θα το συζητήσετε, ότι αυτός είναι ο λόγος που μαλώνετε. Τζένι, όχι αγαπημένη μου, δεν κάνουμε προσωπικές ερωτήσεις, γιατί για μένα αυτό δεν είναι σωστό. Με την έννοια ότι είστε πολλά άτομα, εγώ θα αναγκαστώ να απαντάω πολύ γρήγορα, δεν είναι σωστό και είναι λάθος. Και με μία κάρτα και με δύο, κάποια στιγμή το είχα κάνει και εγώ, ήτανε όλο λάθος, οπότε εδώ για να κάνεις κάποια ερώτηση και να απαντήσω απέναντί σου σωστά, θα πρέπει να κάνω ένα ολόκληρο άνοιγμα, οπότε δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αν μας πιάνουν οι ενέργειες αυτό που συζητάω, κάντε το άνοιγμά σας. Ναι, είναι Τζένι για όλους, άμα σου ταιριάζει η ιστορία, βεβαίως κράτα τα καλά στοιχεία. Αν δεν σου ταιριάζει η ιστορία, χαίρομαι που είσαι στην παρέα, κάτσε μήπως βγαίνει άλλη ιστορία που θα σου ταιριάξει. Λοιπόν, πάμε. Είπαμε ότι εδώ αγαπάτε ο ένας τον άλλον, υπάρχει αγάπη ακόμη και περιμένετε και οι δύο αυτήν, πώς το λένε, περιμένετε και οι δύο αυτήν την επικοινωνία. Για να δούμε, το κορίτσι θα τη δεχτεί αυτή την επικοινωνία? Ναι. Βλέπεις? Δηλαδή, αν μπορούσε να στρωθεί πιο ωραία, πες μου. Δεν έχει ξαναβγεί έτσι ποτέ. Θα σου πω ότι δεν έχει ξαναβγεί. Δεν έχει ξαναβγεί η αγάπη επάνω σε αυτό το ζευγάρι. Κοντά μπορεί να βρέθηκε αυτό το ζευγάρι σε άνοιγμα. Και έχουμε πει πολλές φορές, είπαμε, ότι όπου βρίσκεται αυτό το ζευγάρι στα ανοίγματα είναι πολύ σημαντικό. Βγαίνει λοιπόν ο ένας πάνω στον άλλον.
βγαίνει ότι υπάρχει η αγάπη, Ανούλα, στη ζωή τους και επίσης βγαίνει και η επικοινωνία την οποία θα την κάνει το αγόρι. Γιατί το αγόρι έχει αυθονία συναισθημάτων και οι δυο σας λοιπόν είχατε βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, με πολύ δύσκολα με πολύ δύσκολες, πες το, μαλώνατε πάρα πολύ άσχημα και είπαμε λόγω του κλέφτη. Έτζελ, ξαναστείλ το μου γιατί επειδή έλειπα κάποιες μέρες πρέπει να φύγαν πίσω τα μηνύματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε, θέλει να έρθει κιόλας αυτός αυτή την κάρτα, εγώ την ξέχασα. Για να δούμε, εσύ θα το δεχτείς αυτό το άτομο, φυσικά και θα το δεχτείς, στο σπίτι σου θα έρθει και μάλιστα θα σου πει, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, να μείνετε σε ένα σπίτι μαζί. Τώρα, παιδιά, ποιο σπίτι είναι αυτό, τι να σου πω τώρα, το δικό σας, το δικό του, δεν ξέρω, πάντως σε ένα σπίτι βγαίνει, εδώ είναι και τα λουλούδια μου, τρομάρα μου, αλλά μ' αρέσουν, οπότε, αλλά τώρα εσένα δεν σε βολεύει, οπότε κάνω λίγο την παλαβή εγώ και τα μετακινώ. Τέλος πάντων, κατάλαβες. Πάμε να δούμε λοιπόν σε αυτή την καινούργια αρχή που περιμένεις εσύ, εδώ τι θα γίνει, ποια είναι η εξέλιξη. Εδώ λοιπόν αυτή η καινούργια αρχή θα γίνει, μάλλον, γιατί ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, πώς το λένε, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει θα δει σε εσάς που έχουν μπει τρίτα πρόσωπα, θα δει το πρόσωπο αυτό με ένα άλλο πρόσωπο. Και έτσι τελειώνει αυτή η ιστορία. Βάσια. Λοιπόν, καταλαβες, δεν είστε εσείς εδώ, εσείς το έχετε δει το έργο, εδώ πάμε στο μέλλον. Η καινούργια αρχή λοιπόν θα γίνει λόγω ότι ο άνθρωπος, αυτός που σας ενδιαφέρει, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι, το άτομο που έχει δίπλα του θα το δει με άλλο πρόσωπο. Είναι στα πλαίσια που θα φανερωθούν τα γεγονότα και θα κόψουν αυτοί, όπως είπαμε λίγο πριν, φορέδε, με άσχημο τρόπο. Γιατί το μάτι του Θεού θα τα φανερώσει όλα. Είπαμε ότι πας στο πνευματικό εδώ. Το μάτι του Θεού λοιπόν τα φανερώνει όλα όσα έχουν γίνει και όσα είναι κρυμμένα. Δηλαδή τα τρίτα πρόσωπα, το τι έχει συμβεί και στον έκλεψε αυτό το άτομο. Λοιπόν, εδώ είπαμε ότι έχουμε μία συνάντηση και εκεί θα πείτε πάρα πολλά πράγματα για τον κλέφτη και για όλα αυτά που έχουν συμβεί και θα συμφωνήσετε σε αυτή την καινούργια αρχή. Έρχεται μετανιωμένο λοιπόν αυτό το άτομο εδώ. Έρχεται μετανιωμένο, βλέπεις κρατάει ένα μπουκέτο να σου ζητήσει συγγνώμη. Τα εμπόδια είπαμε μπήκανε γιατί ήταν καρμικό να συμβεί αυτό, πληρώσατε και κάρμα, το λέω συνέχεια, δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν το λέω. Και εσείς τώρα με βάση τα εμπόδια ποιος σας τα έβαλε, η αποκάλυψη θα σας στεναχωρέσει για τα τρίτα πρόσωπα. Όχι, με αγάπη θα έρθει. Πρόσεξε λίγο, ποιος μου το είπε αυτό, αν θα έρθει από αγάπη. Λοιπόν, άκουσε, η αγάπη υπάρχει, είναι αυτές οι κάρτες εδώ. Όμως, το τρίτο πρόσωπο που είχε μπει στη δική σας περίπτωση ανάμεσά σας, μπήκε με δόλιο τρόπο και τον έκλεψε. Άρα αυτός ο άνθρωπος ήταν μαζί με το τρίτο πρόσωπο χωρίς να ξέρει τι κάνει. Αν με καταλαβαίνεις τι εννοώ. Άρα λοιπόν τώρα φανερώνεται ο τρόπος που κλάπηκε, ο τρόπος που κλάπηκε αυτός ο άνθρωπος από την σχέση τη δική σας και άρα φανερώνεται με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή το τρίτο πρόσωπο θα πληρώσει πολύ άσχημα το ρόλο που έχει παίξει στη δική σας σχέση. Γιατί περάσατε μεγάλη στεναχώρια και γκαντεμιά. Εδώ μιλάμε για θέματα υγείας, μιλάμε για οικονομικά, μιλάμε για πολλά πράγματα, καταλαβες. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι θα φύγει αυτό το τρίτο πρόσωπο και θα φανερωθεί τι ρόλο θα παίξει και ότι αυτό το άτομο θα το κόψει τελείως από τη ζωή του. Εάν δεν υπάρχει τρίτο πρόσωπο, τα εμπόδια σας θα φανερωθούν. Ποιος βάζει εμπόδια? Όποιος βάζει εμπόδια θα φανερωθεί. Όμως βγάζει και τα τρίτα πρόσωπα, γιατί είπαμε βγάζει πολλές πληροφορίες που πρόσεξε, δεν είναι για όλους.
Είναι ένα κομμάτι για κάποιον, ένα άλλο κομμάτι είναι για κάποιον. Δεν σημαίνει ότι όλο το άνοιγμα θα πει μόνο μία ιστορία. Λοιπόν, εσείς είπαμε είστε στενοχωρεμένες για όλο αυτό που κλάπηκε. Στενοχωρεμένοι, έτσι γενικό είπαμε το άνοιγμα. Είστε στενοχωρεμένοι για όλο αυτό το έγκλημα σε εισαγωγικά, γιατί πραγματικά έγινε έγκλημα εδώ, ενεργειακό έγκλημα που σας αρρώστησε. Και επίσης αυτά τα σκέφτεστε, γιατί εδώ είναι οι σκέψεις γενικότερα, αλλά είχε περάσει και από το μυαλό σας ίσως να κάνατε μία καινούρια γνωριμία, γιατί όλο αυτό σας είχε εξαντλήσει τόσο πολύ δώρα που ίσως να μην φτάσατε σε σημείο, είπαμε, να μην έχετε άλλες αντοχές. Μαλώνατε λοιπόν στο παρελθόν και το σύμπαν όμως σας θέλει μαζί. Για όσους αντέχετε, τι να πω, δεν μπορώ να το πω διαφορετικά, εντάξει, σας θέλει μαζί, θέλει να σας δώσει αυθονία και να είστε παρέα. Πήγε 10 και 11, υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, πλούτο σε όλα, προπαντός την ειρήνη στον πλανήτη, να υπάρχει μια χαλαρότητα πάνω σε αυτό, γιατί είπαμε ότι επειδή σας φωνάζω τόσο καιρό για να προσέξετε τα νεύρα σας, αυτό επικρατεί και σε όλο τον πλανήτη, έτσι, όχι μόνο σε εμάς προσωπικά, γενικά. Η υγεία πάνω απ' όλα και να μάθετε να ζητάτε πολλά πράγματα. Άμα ζητάω λίγα, λίγα θα παίρνω, ναι. Άμα ζητάω πολλά, πολλά. Το τι θεωρεί ο καθένας πολύ είναι υποκειμενικό. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μην ζητάτε λίγα πράγματα. Να ζητάτε πολύ αγάπη, πολύ υγεία, πολύ αυθονία συναισθημάτων από γύρω του, τις οικογένειές σας, τα παιδιά σας και όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε. Αγάπη με μηνύματα, λοιπόν, ξεκαθαρίσματα, που γι' αυτό για σας είναι μία τεράστια, μα τεράστια έκπληξη. Εκεί που είστε λοιπόν στα πατώματα, εδώ βάλε, αυτή είναι η κεντρική κάρτα. Αυτή η κάρτα είναι η κεντρική. Θυμάσαι και στο προηγούμενο άνοιγμα μου έβγαζε θέματα εξασθένησης, ασθένειας, εντάξει. Τέτα. Είναι στο τώρα αυτή η κάρτα, άρα αυτή την έκπληξη ακόμα δεν την έχεις ζήσει. Πάνω στο ζευγάρι βγαίνει το δώρο. Το δώρο είναι τα δύο παιδάκια που σας έδειξα, που είναι δώρο ένας για τον άλλον, είναι η ίδια κάρτα, απλά είναι άλλη εικονογράφηση, μία κάρτα, τράπουλα και άλλη. Είστε εσείς οι δύο δώρο ο ένας για τη ζωή του άλλου, και αυτό το δώρο το σύμπαν και το μάτι του Θεού σας θέλει να σας το δώσει. Και θέλει να έρθει, είπαμε, στο σπίτι σου, γιατί άλλο, και παρακολουθεί για να έρθει στο σπίτι σου. Σε παρακολουθεί λοιπόν, γιατί πρέπει να δεις σε τι κατάσταση είσαι εσύ. Εάν είσαι εσύ το τρίτο πρόσωπο δέρι και δεν έχεις κάνει κάτι κακό, τώρα όχι, δεν θα την πιάσω αυτή την κουβέντα, γιατί μπορεί να παρεξηγηθούν κάποια άτομα, και σας έχω πει πολλές φορές ότι τα τρίτα πρόσωπα πολλές φορές είναι και ο αδύναμος κρίκος που πληρώνει κάτι, οπότε δεν θα την κάνω αυτή την κουβέντα τώρα. Εσύ που ακούς είσαι εσύ εδώ που μιλάω, σε όποια κατάσταση και να είσαι. Εντάξει, αυτό κράτα. Οκ, γεια σου Έφη. Πάνω στην ασθένεια βγαίνει λοιπόν μια ανέλπιστη χαρά και επιτυχία και ευτυχία. Πάνω στην καντεμιά βγαίνει ότι τελειώνει αυτό το πράγμα, κλείνεται ένα κύκλο. Πάνω στην αυθονία του σύμπαντος λέει ότι στο μέλλον σας θέλει μαζί και υπάρχει ελπίδα για το μέλλον. Πάνω στο κλέφτη πέφτει ο Ερμής. Πού είναι ο Ερμής τώρα? Κάπου είναι. Πάνω στον κλέφτη φεύγει ο κλέφτης και πάει σε άλλο ταξίδι, πώς το λένε ρε, σε άλλο μέρος. Στη σκέψη σου αυτά όλα τα σκέφτεται και η μητέρα σας ή η μητέρα του. Πάνω στην ανέλπιστη χαρά είναι ότι αυτοί οι δύο θα χωρίσουν, γιατί δεν είστε εσείς είστε χωρισμένοι, ξαναλέω. Στο μέλλον λέει τα πήρατε τα μαθήματά σας και θα πληρώσουν αυτοί που έκαναν ζημιά με το χειρότερο τρόπο. Αυτό είναι κάτι που δεν μας αρέσει, αλλά δεν φταίμε εμείς γι' αυτό. Και τι γίνεται εδώ, τι μένει? Έχετε μία δικαίωση, να το πάλι μου μένει στα χέρια
στα χέρια το κάρμα του πατέρα, ή το δικό σας ή το δικό του. Έχω ένα πατέρα πάλι κεντρικό εδώ πέρα σαν ενέργεια. Έρχεται μία δικαίωση, πληρώσατε πάρα πολύ σκληρά γι' αυτό. Δεν ξέρω ποιος καταλαβαίνει εδώ αυτό που λέω, με την έννοια, ρε παιδί μου, μπορεί να μην έχεις καταλάβει ότι πλήρωσες ένα κάρμα και να πιστεύεις ότι όλα τα φταίει αυτός ή εσύ. Εδώ υπάρχει κάτι πιο βαθύ, τέλος πάντων. Το ζήτημα λοιπόν είναι ότι πληρώθηκε αυτό το κάρμα. Το ζήτημα ποιο είναι επίσης? Πήρες τα μαθήματά σου, γιατί εντάξει το κάρμα το πληρώσαμε. Τα μαθήματα τα πήραμε, κάναμε αλλαγές επάνω μας, αλλάξαμε σε 5 πράγματα. Αυτό να θυμάσαι. Στο είπε Ελισάβετ. Εντάξει, λοιπόν πάμε να μαζέψω για να κάνω λίγο τους βασιλιάδες. Δεν θα κάνω τριάδες γιατί δεν φτάνει ο χώρος, παιδιά. Κάτσε τώρα που έρχονται κάποιες τράπουλες, ίσως με εκείνες μπορούμε να κάνουμε τριάδες και τα λοιπά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τους βασιλιάδες. Να τους βρω πρώτα. Κάτσε να πάρω λίγο αυτή την τράπουλα. Boy. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους βασιλιάδες. Πού είναι? Της φωτιάς. Κάτσε. Του αέρα. Ο βασιλιάς είναι για όλη τη βδομάδα, έτσι. Είναι το μοναδικό που δίνουμε χρόνο και στο κέλτικο δίνουμε χρόνο. Το κέλτικο είναι σε κάθε άνοιγμα, δηλαδή από σήμερα μέχρι την Τρίτη, το κέλτικο, και ο βασιλιάς κάθε Κυριακή είναι για μέσα στη βδομάδα, σαν χρόνος. Ό,τι άλλο βγαίνει είναι γενικά, είναι άχρονο τελείως. Εγώ βάζω χρόνο, έτσι, εδώ. Εγώ το ονοματίζω. Δεν τα ονοματίζω όλα. Που είναι οι άλλοι δύο. Όχι, ένας μας έμεινε, τι δύο. Που πήγε το νερό νάτος. Λοιπόν, πάμε. Όχι, δεν είναι χαζή ερώτηση. Ναι, Εύη, γιατί το πληρώνεις εσύ στη δική σου περίπτωση, στη δική μου παράδειγμα? Γιατί είσαι καρμικό με αυτόν τον άνθρωπο, οπότε τα καρμικά συναντιόνται κάποια στιγμή στη ζωή ο ένας τον άλλον για να λύσουν τα θέματα τους. Καρμικό, όταν είναι να ξεχρεωθεί κάτι, παράδειγμα το κάρμα του πατέρα του συντρόφου μου, ναι, υπάρχει εκδοχή να το πληρώσεις εσύ και δεν έχεις ακούσει ποτέ που λέει «Μα εγώ δεν έχω κάνει κάτι κακό», ας πούμε τώρα, έτσι. Και λες «Μα δεν εγώ γιατί ρε παιδιά να το παθαίνω αυτό το πράγμα?» Και όμως το θέμα είναι ότι το παθαίνεις. Λόγω καρμικότητα σημαίνει ότι είστε ένα, υπάρχουν ενέργειες. Υπάρχουν ενέργειες μεταξύ σας που σας συνδέουν. Και όπως λέει και η Ευαγγελία, δεν είναι καμία χαζή ερώτηση, γιατί από αυτά τα πράγματα πολλά δεν τα καταλαβαίνουμε. Ούτε εγώ τα ξέρω. Εντάξει, ούτε εγώ τα ξέρω. Και κανείς νομίζω δεν μπορεί να το ξέρει. Κάνω τύπου εικασία σύμφωνα με τα χαρτιά που βγαίνουν και σύμφωνα με τις ιστορίες. Οπότε εγώ με τις ιστορίες και πώς έχουν ολοκληρωθεί, μέσα από αυτά καταλαβαίνω κάποια πράγματα. Αλλιώς πού να ξέρω. Δεν μπορώ να ξέρω τι έχει κάνει ο πατέρας. Λοιπόν, βασιλιάς, ξυφών, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος, νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς, φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης και γης, ταύρος, παρθένος, αιγοκαιρός. Εμείς κάνουμε κάθε φορά που κάνουμε live, κάνουμε στις 11 η ώρα, 11 και 11. Έτσι το έχουμε καθιερωμένο. Δεν είναι κάποια μέρα ειδική που κάνουν ευχές, καθόλου. Απλά επειδή λέμε ότι είμαστε πολλά άτομα μαζεμένα, είναι καλό να κάνουμε θετικές σε εισαγωγικά δηλώσεις. Λοιπόν, πάμε. Βασιλιάς του αέρα είναι, και αυτό θα τα πω έτσι πολύ χοντρικά και γρήγορα για κάποιους που ίσως δεν ξέρουν. Τζοάννα, είπαμε, ζυγός, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος. Ένας άντρας που κοιτάζει το μυαλό σου. Δεν μπορεί μια γυναίκα η οποία να κρέμεται πάνω του με τίποτα.
θέλει μια γυναίκα δίπλα του συνήθως να έχει καριέρα και να εστιάζουν πολύ να της αρέσουν τα βιβλία, να είναι καθηγήτρια, να έχει στολή, να φοράει στολή, τις κυνηγάει αυτές τις γυναίκες αυτός. Τέλος πάντων θέλει μια γυναίκα πώς σου πω, να μπορεί να μιλάει πάρα πολύ. Θα μου πεις εμείς δεν μιλάμε, βεβαίως και μιλάμε και πάρα πολύ, αλλά αυτοί οι τύποι έχουν να κάνουν με σοφία, με μόρφωση, πάντα είναι με ένα βιβλίο ρε παιδί μου. Εάν μια γυναίκα που αυτός είναι δίπλα του, την οποία τη θεωρεί ότι δεν μπορεί να κάνει συζητήσεις μαζί της, λόγω του Αγίου Πνεύματος, όχι δεν, ούτε σήμερα είναι και του Αγίου Πνεύματος. Δεν έχω ιδέα. Τόσο ριζίλη. Λοιπόν, εάν λοιπόν αυτός ο κύριος εδώ δεν μπορεί να κάνει κουβέντα με αυτή την κυρία που έχει δίπλα του, την κοπανάει. Αύριο είναι. Ωραία. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να μας φωτίσει το Άγιο Πνεύμα, να βάλουμε μυαλό. Λοιπόν, άρα καμιά φορά, ξέρεις, μπορεί να την κοπανίσει και να μην το καταλάβεις και λόγω αυτού του θέματος, στο να μην μπορείτε να τα βρείτε σε κουβέντες. Λοιπόν, ένας πολύ ιδιαίτερος βασιλιάς θεωρεί ότι μας υποτιμά όλους τους υπόλοιπους και επίσης τετραγωνίζει τη λογική του αυτός. Τα κοιτάζει όλα, τα ελέγχει όλα σε σημείο κουραστικό. Βασιλιάς του νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Αυτός, πολύ ευαίσθητος και από την πολλή ευαισθησία, τι κάνει? Δεν εξωτερικεύεται, άρα πολλές φορές δεν μιλάει. Γιατί είπαμε, γιατί φοβάται ότι αν σου πει τα πραγματικά του συναισθήματα θα φύγει. Θα φύγεις εσύ. Πάρα πολύ ευάλωτος, πάρα πολύ ζηλιάρης αυτός ο άνθρωπος, σε σημείο όπως και το βασιλιά των Ράβδων κτητικότητας, ρούλα. Βασιλιάς Ράβδων, κρυός λεοντοξότης, ένας άντρας που θέλει να δείχνει τον εαυτό του πάρα πολύ σε εμάς και στους άλλους, επίσης θέλει να σε δείχνει και στους άλλους, δηλαδή να σε εκτραβάει από εδώ και από εκεί, ειδικά στην αρχή που θα σε γνωρίσει, σε όλο τον κόσμο για να πάρει έγκριση από όλο τον κόσμο. Πρώτα από τον κόσμο θα πάρει έγκριση και μετά θα το βάλει και θα το χωνέψει στο μυαλό του ότι είσαι η μία και μοναδική για αυτόν. Έχει αυτή την ιδιαιτερότητα την έχει και είναι και πολύ μαμάκιας. Βασιλιάς της γης, Σταύρος Παρθένος, εγώκερος. Ο εγώκερος τώρα εδώ πέρα, γιατί κρατάω αυτόν, είναι στην ενέργεια με το διαβολάκι η κάρτα. Είναι λίγο επιρρεπής στο τζόγο, στα χρήματα, πατάει επιπτωμάτων που λένε για χρήματα, αυτός εδώ το κάνει αυτό. Εάν δεν έχει τακτοποιήσει τα οικονομικά του, μπαίνει σε δεύτερη μοίρα εσύ δυστυχώς. Αν όμως και για τα τρία ζώδια, Ταύρο, Παρθένο και Εγώκερο, είναι τακτοποιημένα τα οικονομικά και έχει οριμάσει, ειδικά στον Παρθένο, είναι από τους καλύτερους συντρόφους. Δηλαδή μπορεί να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια, γιατί θα νιώθει αυτός ασφαλής. Είναι λίγο τα ζάμου αργά, δεν παίρνει εύκολα αποφάσεις, αλλά άπαξ και τις πάρει, τις υποστηρίζει και δεν αλλάζει τη γνώμη του, όποιος και να του πει κάτι. Δηλαδή, παράδειγμα, η μαμά και να του πει κάτι, δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει αμαλία το λόγο του, μέσα του. Λοιπόν, πάμε για αυτή την εβδομάδα να δούμε ο κάθε βασιλιάς τι σκέφτεται για σένα και ποια εξέλιξη θα υπάρχει. Για να δούμε όμως τώρα εδώ ποια τράπουλα θα πάρουμε. Κατάλαβες τώρα? Τι σκέφτεται ο βασιλιάς και ποια εξέλιξη θα υπάρχει. Θα πάρω αυτήν την Κύπερ, δεν πειράζει. Τώρα τις περιμένω, σου λέω, μέχρι την 25 του μηνός θα έρθουν οι πρώτες και μετά 27 οι δεύτερες. Για να δούμε. Λοιπόν, τι σκέφτεται ο βασιλιάς του αέρα. Μου έβγαλε πολλές κάρτες, αλλά θα τις κρατήσω όλες.
Λοιπόν, σκέφτεται ότι είναι μόνος του, σκέφτεται εσένα και θέλει να αλλάξει την κατάσταση μεταξύ σας και τα αφήνει λίγο όμως στην τύχη αυτός ο άνθρωπος ή τέλος πάντων ένιωσε πολύ τυχερός που σε γνώρισε στη ζωή του και τώρα που δεν είστε μαζί νιώθει πάρα πολύ μοναξιά. Αυτός, κάτσε λίγο να τις βλέπω για να κάνω λίγο και τον συνδυασμό. Ωραία, για να δούμε τι σκέφτεται ο βασιλιάς του νερού, τι θα σκέφτεται τέλος πάντων. Άλλος αυτός. Τι γίνεται εδώ, σκέφτεται μετακόμιση, κρατάω και αυτές. Θέλει να φύγει από ένα σπίτι που είναι με μία άλλη γυναίκα αυτός. Εκεί λέει δεν περνάει καθόλου καλά, θέλει να μετακομίσει και θα έχει αυτή την εβδομάδα μετακόμιση σε ό,τι αφορά μία άλλη γυναίκα. Ή η γυναίκα θα φύγει, ένας από τους δύο θα φύγουν εδώ. Εδώ υπάρχει μία διάλυση. Εντάξει. Αυτή τη βδομάδα θα έχουμε στο βασιλιά του νερού, καρκίνο, σκορπιός, ιχθύ, ζώδιο, οροσκόπο σελήνης βλέπετε, έτσι. Θέλουν να μιλήσουν, δεν κρατιούνται, Ευαγγελία. Λοιπόν, για να δούμε ο βασιλιάς των ράδων τι σκέφτεται, κρυός, λέων, τοξότης. Αυτός θέλει να κάνει αυτός είναι με το ταξίδι που θέλει να έρθει, να φύγει, να έρθει, χαμός γίνεται. Όχι, δεν θέλει να φύγει, θέλει να έρθει να σε συναντήσει. Και η αλήθεια είναι εδώ ότι αυτός είναι της παρακολουθήσεως, να παρακολουθήσει για να δει σε ποια φάση είναι, καταλαβες, και να έρθει, γιατί δεν μπορεί να έρθει χωρίς να σε παρακολουθήσει. Ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη. Τη σελήνη άστιν, ζώδιο ή οροσκόπο και αν παράδειγμα είναι δίδυμος με γη, ταύρο, οροσκόπο θα τα δεις και τα δύο. Θέλει λοιπόν να κάνει ένα ταξίδι και θα κάνει ένα ταξίδι ο βασιλιάς των ράδων. Πάμε να δούμε τις γης τι σκέφτεται για σένα. Δεν είναι καλά, αυτός είναι που είναι εξασθενημένος. Ναι, γιατί έχει περάσει καιρός. Έχει περάσει καιρός, οπότε ελπινίκη, έτσι ακριβώς, και Αλέκο έχει αρρωστήσει το μυαλό του αυτού του ανθρώπου. Σου λέει τώρα τι κάνουμε, δεν έχει δυνάμεις δηλαδή για να έρθει. Ωραία. Πάμε να δούμε, μας έβγαλε το λιοντάρι τι θα κάνει κίνηση. Για να δούμε, εγώ θα ρωτήσω, αν θα κάνουν κίνηση ο βασιλιάς του αέρα αυτή την εβδομάδα. Το σκέφτεται πάρα πολύ και είναι αυτός ο γκρινιάρης τώρα εδώ πέρα. Είπαμε, είναι με τη λογική αυτός. Άλλαξες, λέει. Είχε κάποια θέματα με σένα. Λίγο μπερδεμένα μας τα λέει. Από τη μία νιώθει μοναξιά, που δεν είστε μαζί, νιώθει ότι ήταν πολύ τυχερός που σε είχε στη ζωή του. Απ' την άλλη όμως η γκρίνια δεν σταματάει από αυτόν τον άνθρωπο και προσπαθεί ακόμη και αυτό να το εκλογικεύσει, να λέει μα γιατί εγώ νιώθω έτσι, γιατί νιώθω μοναξιά, δεν θα έπρεπε να νιώθω μοναξιά. Κάνει διάφορες σκέψεις. Το θέμα όμως είναι η ερώτηση αν θα κάνει κίνηση και εδώ λέει ότι το σκέφτεται αυτή τη βδομάδα. Μας έπριξες όμως. Πάμε να δούμε για το βασιλιά του νερού. Αυτός είπαμε αυτή τη βδομάδα έχει μία μετακόμιση εδώ πέρα. Για να δούμε. Έχει μία μετακόμιση. Επίσης το συζητάει με τον πατέρα του. Είναι αυτός που βλέπαμε πριν. Ή με ένα φίλο του ή συμβουλεύεται έναν μέντορα για το τι θα κάνει σε σχέση με εσένα, γιατί είπαμε ότι πρέπει να φύγει και από κάτι που έχει στη ζωή του, καταλαβες. Κάτι ερωτικό, πρέπει να φύγει από εκεί. Άρα επίσης μπορεί να είναι κάποιος ψυχολόγος εδώ, που να του είπε ότι πρέπει να κάνεις αυτό, αυτό και αυτό, γιατί έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή, ναι, αυτή τη βδομάδα σαν να ακολουθεί ο βασιλιάς του νερού τα βήματα του μέντορά του. Πιο πολύ μου βγαίνει ψυχολόγος εδώ, να ξέρεις. Σαν να του είπε κάνε αυτό και αυτό. Καταλαβες. Και εδώ είναι που επίσης μπορεί να κάνει διαλογισμό αυτός, να κάνει γιόγκα, να κάνει τέτοια πράγματα. Και με κάποιον τρόπο να έχει βρει έναν θεραπευτή. Είναι σε καλή ενέργεια, εντάξει, άμα δεν γίνει αυτή τη βδομάδα να έρθει, δεν πειράζει. Καταλαβες.
Αλλά το θέμα είναι ότι το σκέφτεται και είναι στο mood. Πρόσεξε, πιο καλά μου το πάει εδώ. Δηλαδή σκέφτεται να ξεκαθαρίσει για να κάνει το βήμα. Πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Εντάξει, εδώ χρειάζεται λίγο ακόμα υπομονή. Οκ. Πάμε να δούμε τώρα αυτούς της φωτιάς μας. Λέει με μία κάρτα, μια και έξω. Εγώ λέει θα πάω. Πάει να δούμε. Μπορεί να είναι και η μάνα βεβαίως, αλλά εδώ όχι, δεν μου τη βγάζει τόσο πολύ τη μάνα. Λοιπόν, είναι τρίτο πρόσωπο περισσότερο. Όχι, μάνα δεν μπορεί να είναι, όχι. Εδώ λοιπόν ο βασιλιάς της φωτιάς του έχει πολύ μεγάλη προσδοκία και επειδή είπαμε ότι θα σε παρακολουθήσει, θα δει τελικά ότι κάθεσαι και τον περιμένεις, βλέπεις. Τον περιμένεις αυτόν. Εσύ και θα το δει. Βλέπεις ότι είσαι στο παράθυρο. Σου λέω τον έχω ικανό αυτόν να έρθει έξω από το παράθυρό σου. Να δει τι κάνεις μέσα. Κάπως έτσι ρούλα. Αστυνόμος Σαΐνης. Τι λες Άννα, τον είδε σήμερα μετά από 2 μήνες, αμήχανα στις 2 πλευρές. Μάλιστα. Δύσκολο. Τον περιμένεις. Τι λες. Γεια σου ρε Χριστινάκη. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω τώρα για τον βασιλιά της γης, αν θα κάνει κίνηση, γιατί αυτός είναι ο πιο εξασθενημένος από όλους. Για να δούμε. Αυτός ο βασιλιάς της γης. Εδώ αυτός ο βασιλιάς με τούτα και με τ' άλλα, με το να μην σου δίνει χρόνο, σκέφτεται ότι εσύ τον χρόνο σου τον γέμισες με ένα άλλο άτομο στη ζωή σου, γι' αυτό αρρώστησε. Να του έβγαλες τίποτα τέτοιο, να του έδειξες? Ρωτάω εγώ τώρα. Έδειξες κάτι τέτοιο? Γιατί αυτός γι' αυτό αρρώστησε. Δεν φαίνεται αλέκο, αλλά να, έτσι έπαθε. Εδώ λέει ότι του έδειξες ότι έχεις κάποιον άλλον και γι' αυτό είναι τα ζάμαργα. Τι λες, πόσο να το περίμενε. Όμως αυτός εδώ έχουμε πρόβλημα. Για κάτσε λίγο να ρωτήσω και κάτι άλλο για αυτόν, γιατί είναι ο πιο δύσκολος τώρα. Οι άλλοι λίγο είναι σε μια ροή, έχουν μπει σε μια ροή. Για να δούμε. Εσύ το έπαθες ρε Αλέκο. Ναι, δεν είναι καλά αυτός της γης με τίποτα. Αυτή τη βδομάδα θα στεναχωρεθεί ή στεναχωρέθηκε και θα το κρατήσει και αυτή τη βδομάδα, γιατί αυτός εδώ παιδιά έχει στο μυαλό του δεδομένο ότι έχεις άλλον. Το έδειξες, σε είδε με ένα ξάδερφό σου στο δρόμο, σε είδανε με ένα ξάδερφό σου και του είπαν ότι είσαι εσύ. Παιδιά, έτσι έχει πάθει αυτός εδώ. Μπορεί να μην ξέρεις το λόγο εσύ. Ναι, και τον αδικείς και όλα αυτά. Επίσης μπορεί να είσαι παντρεμένη. Βλέπεις. Και να μην μπορεί να κάνει κίνηση γιατί λέει είσαι παντρεμένη, περιμένει από σένα. Ναι, αυτό υπακούει, είναι ότι μπορεί να το νομίζει. Περιμένει να πάρεις διαζύγιο και δεν πήρες. Επίσης λέει εδώ, κάτσε πιο πάλι νερό, με σύγχυσε αυτός. Τραβάω ζόρι. Ναι, Ανιέζα, μπορεί να σε είδε να μιλάς με το θείο σου, με τον ξάδερφό σου, με έναν φίλο σου και να τον μπέρδεψε. Να σε είδε πάνω στο δρόμο και εσύ να μην το ξέρεις, ξαναλέω. Αλλά είναι της γης σου, είπα, δεν. Το θέμα εδώ, Άννα, είναι ότι για τα περισσότερα κορίτσια λέει ότι είστε παντρεμένες εσείς. Και από εσάς περιμένει να κάνετε κίνηση και δεν αντέχει άλλο. Εμένα αυτό μου λέει εδώ. Σε είδε. Βάσια. Λοιπόν, τώρα, εγώ θα ρωτήσω και για τους 4, εάν θα καταφέρετε να είστε μαζί ρούς. Για να δούμε.
Για να δούμε αν θα... με ό,τι εμπόδιο και να υπάρχει. Έπιασε στο Τζόκερ. Λοιπόν, τι να πω, παιδιά, μακάρι να πιάνετε τύχη να έχετε σε όλα τα επίπεδα. Λοιπόν, αν καταφέρετε με τον βασιλιά του αέρα στο άμεσο μέλλον, λέει, βεβαίως και μπορείτε, γιατί θα κάνει μία κίνηση με επικοινωνία. Γιατί πραγματικά νιώθει πάρα πολύ άσχημα. Θα τα ξεκαθαρίσει στο άμεσο μέλλον και για την ενέργεια του αέρα είναι γρήγορη η ενέργεια αυτή. Άρα μπορεί και σε μέρες μέσα να σου κάνει μία κίνηση αυτός εδώ. Όχι, δεν θα βάλω μπορεί, δεν έχει μπορεί. Για κάποιους μέσα σε στο άμεσο μέλλον, πολύ γρήγορα, σε μέρες, θα κάνει κίνηση αυτός. Για να είστε μαζί. Πάμε λίγο, αν μπορείτε να είστε μαζί με το βασιλιά του νερού. Κοίταξε, βρίσκεστε στη διαδικασία που θα αλλάξετε την ενέργειά σας. Εδώ είπαμε ότι πληρώθηκε ένα κάρμα. Έπρεπε να γίνουν κάποιες πολύ σημαντικές αλλαγές, δηλαδή θα είσαι και εσύ αλλαγμένη και αυτός αλλαγμένος. Σίγουρα διορθωμένοι θα είστε και κάτι διορθώνετε και οι δυο. Έπρεπε να γίνουν όλα αυτά, γιατί είπαμε ότι δεν πηγαίνατε καλά στη σχέση στο παρελθόν. Αυτός δεν μιλούσε. Εσύ το έπαιρνες αλλιώς. Κάτι έχει συμβεί εδώ πέρα. Ναι, θα είστε μαζί γιατί θα περάσετε μία καινούρια πύλη, λέει εδώ. Μία καινούρια πύλη αλλαγμένη, καινούρια πόρτα που λέμε, σαν την ενέργεια του Σκορπιού. Ξανά από την αρχή. Βασιλιάς φωτιάς. Αν θα καταφέρετε να είστε μαζί. Θέλει να κάνει το ταξίδι, είπαμε. Εσύ τον περιμένεις. Είναι λίγο ανώριμος αυτός, δηλαδή ή μπορεί να έχεις ένα παιδί που να τον ενοχλεί. Λυπάμαι που το λέω, αλλά ναι, σε αυτούς υπάρχει τέτοια περίπτωση. Στο βασιλιά των ράβδων, αν υπάρχει ένα παιδί από προηγούμενη σχέση γάμο, τον επηρεάζει πάρα πολύ. Στην αρχή θα πει τα καλύτερα, θα κάνει ό,τι μπορεί, αλλά στο τέλος θα τον επηρεάσει. Αν είναι ένα παιδί, θα ανοίξω και άλλη καρτά. Ίσως γιατί θα ξόδευε χρήματα, ξέρεις, είναι, πώς το λένε, είναι και πολύ τσιγκούνης αυτό σε ό,τι αφορά να ξοδέψει χρήματα για άλλους. Και ακόμη μια κάρτα σε ταράζει αυτός, άρα θα τον δεις μπροστά σου και θα ταραχτείς μέσα στο σπίτι σου, που θα κάνει την επικοινωνία. Δεν μπορώ να σου απαντήσω αν θα καταφέρετε να είστε μαζί. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να λυθεί. Πάντως αυτός που μας λέει, ένα παιδί, έτσι, είναι σήμερα στο άνοιγμα που έπιασε ένα παιδί, εννοούσε το βασιλιά των ράβδων. Αυτός λοιπόν τώρα, εάν δεν ξεπεράσει τα εμπόδια, και σου ξαναλέω, αυτός θα έρθει να σου κάνει μια συμφωνία τύπου, εσένα λίγο αυτό θα σε ταράξει, μέσα στο σπίτι σας, η επικοινωνία. Δεν ξέρω τι θα γίνει εδώ πέρα. Δεν είναι όλες οι περιπτώσεις ίδιες, οπότε εδώ θα πάτε πώς, ότι καταλαβαίνετε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει αλλάξει όπως του νερού και ότι δεν έχει θέσει τέτοιο ζήτημα. Ξανά, ότι έχει κλείσει αυτή η υπόθεση. Μην την έχετε αυτή την υπόθεση μπροστά σας, γιατί είναι λίγο δύσκολη. Για να δούμε για το βασιλιά της γης, αν θα καταφέρετε να είστε μαζί. Ναι, είστε καρμικό. Και κοίταξε τώρα, για όλους βγαίνει. Για εσάς που θα καταφέρετε να είστε μαζί, ότι θα είστε σε γάμο. Είχατε, έχετε, θα έχετε. Τώρα εδώ με της φωτιάς, Θεό, θα το δείτε εσείς. Εντάξει. Πάμε να δούμε συμβουλή για κάθε βασιλιά. Από την ίδια τράπουλα θα βάλω. Για αυτή την εβδομάδα. Τι πρέπει να προσέξεις. Βασιλιάς του αέρα. Θα πρέπει λοιπόν, τι σου είχα πει, κάτι με την καριέρα σου να κάνεις. Να είσαι πολύ δυναμική πάνω σε αυτό. Πάρα πολύ δυναμική πρέπει να είσαι στα θέματα καριέρας. Αυτού του είδους τις γυναίκες θέλει αυτός ο άντρας. Δυναμικές πάρα πολύ. Βασικά θέλει το γερμανό του που λέμε, ρε παιδί μου. Θέλει
να τον τρέχεις αυτόν τον άνθρωπο. Λυπάμαι που το λέω, αλλά έτσι θέλει. Και για όσους που είναι του αέρα αγόρια και δεν το έχουν αντιληφθεί, πρέπει να το δούνε λίγο αυτό, γιατί είναι σαν να αυτομαστιγώνονται κατά κάποιον τρόπο. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι σας συμβουλεύει για το βασιλιά του νερού. Εδώ λέει ότι επειδή είναι αυτός αδύναμος πάρα πολύ, όταν γίνεσαι και εσύ αδύναμη, δεν μπορεί να βρεθεί λύση πουθενά. Οπότε λέει ότι πρέπει να σηκωθείτε και να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, να μην περιμένετε από κάποιον άλλο να βρεθεί η λύση. Πρέπει να τη βρείτε μόνοι σας, ειδικά εσείς που έχετε οικονομικά ζητήματα μέσα στη βδομάδα. Η λύση λοιπόν είναι να σταματήσετε να είστε κάτω και να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Αυτό συμβουλεύει εδώ, δεν ξέρω γιατί και σε ποιον απευθύνεται. Βασιλιάς των Ράδων, τι σας συμβουλεύει για αυτή τη βδομάδα? Σας συμβουλεύει ότι τα 10 ξύφη πέσανε εδώ, ότι έγινε λάθος, δεν θα ξανακάνει ξανά τέτοιο λάθος αυτός ο άνθρωπος. Αυτό σε πρόδωσε, είπαμε, με το χειρότερο τρόπο, έτσι ένιωσες, και η αλήθεια είναι ότι αυτοί της φωτιάς, άμα πληγώνουν, όντως πληγώνουν με το χειρότερο τρόπο, είναι κακοί, βγάζουν πολύ μεγάλη κακία. Λέει δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα άλλο πια, ό,τι χειρότερο ήταν να γίνει έγινε, τώρα είπαμε ότι πρέπει να αλλάξει τα πράγματα. Τι πρέπει να προσέξεις για το βασιλιά της γης? Εσύ εδώ μπορεί να είσαι παντρεμένη, όπως είπαμε, και να νιώθεις τύψεις για ό,τι έχει συμβεί, ή να νιώθεις τύψεις για αυτόν τον βασιλιά που δεν μπορείς να πάρεις αποφάσεις και εσύ, λέει, κάνεις ένα λάθος. Καλό ξημέρωμα, παιδιά, σε όλους. Εσύ το λάθος που κάνεις είναι ότι κάνεις αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Δηλαδή λες εγώ ξέρω αυτό θα γίνει και οπότε δεν παίρνεις αποφάσεις και οι σκέψεις σου είναι συγκεχημένες. Πρέπει να ηρεμήσεις, να μιλήσεις και εσύ με κάποιον, να σου δώσει κάποιες συμβουλές, γιατί έχεις πρόβλημα εδώ πέρα με τη σκέψη σου. Φοβάσαι τις ίδιες σου τις σκέψεις και κάνεις μόνο άσχημες σκέψεις. Μόνο άσχημες σκέψεις. Εντάξει, προσέξτε το αυτό, γιατί αυτό είναι ένα πρόβλημα για εσάς. Πάμε να δούμε η τελική κάρτα όλης της εβδομάδος για όλους, βασιλιάδες, αγόρια, κορίτσια εδώ, ο Ιεροφάντης. Εδώ λοιπόν λέει ότι έχετε μία απίστευτη προστασία αυτή την εβδομάδα, πάντα την έχουμε. Εσείς ειδικά που πηγαίνετε σε ένα πνευματικό εδώ, λέει θα ανέβετε άλλο πνευματικό επίπεδο και τότε θα καταλάβετε τι λέω. Έρχονται πολύ όμορφα πράγματα στη ζωή σας και να είστε λέει προστατευμένοι. Προσπαθήστε να κάνετε καλό και το καλό θα έρθει πίσω. Είναι ένας μήνας αρκετά δύσκολος σε ό,τι αφορά από εμένα ενεργειακά στα νεύρα, αλλά σε σημείο να διαλυθούν όλα από το πουθενά, οποιαδήποτε είδους σχέση, επαγγελματική, ερωτική, συγγενική, φιλική. Προσέξτε πάρα πολύ, όχι αυτή τη βδομάδα μόνο, μέχρι τις 27 Ιουλίου. Εκεί θα δούμε τι βγάζει, ποιες ενέργειες θα υπάρχουν. Εκεί στις 20 του μηνός θα δω ποιες ενέργειες θα υπάρχουν. Αλλά το θέμα είναι ότι έχετε μία προστασία, πιστέψτε σε αυτή την προστασία, που η προστασία αυτή θα σας οδηγήσει σε μία καλύτερη ενέργεια, μία προστασία για να ανέβετε, να πάτε εκεί που θέλετε να φτάσετε την ενέργειά σας. Εντάξει. Καλή εβδομάδα εύχομαι. Προσέξτε λίγο θέματα υγείας, να πίνετε πολλά υγρά, γιατί πολλές ζέστες, πολλούς χυμούς φυσικούς αν είναι δυνατόν. Άμα νιώθετε ότι δεν το κρατάει ο οργανισμός σας το νερό, μιλήστε με ένα φαρμακοποιό, με τον γιατρό σας, κάτι πρέπει να νιώθει το κρατάει το νερό λίγο, έτσι, την υγρασία. Αυτές τις 2 επόμενες εβδομάδες το χρειαζόμαστε πάρα πολύ αυτό. Ναι, προσέξτε το και καλή διατροφή. Καλή εβδομάδα. Την πάτησα εγώ, γι' αυτό και στο λέω τόσο έντονα. Καλή εβδομάδα, καλή ξεκούραση. Εύχομαι σε όλους υπέροχα νέα. Ευχαριστώ όλους τους επόπτες, όλους έναν προς έναν. Παιδιά, είστε καταπληκτικά. Σας ευχαριστώ θερμά. Και έναν προσωπικά εσάς και όποιος δεν έχει κάνει εγγραφή, αν θέλει να κάνει,
να κάνει και ας πατήσει και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να σας ειδοποιεί η πλατφόρμα όταν ανεβαίνει ένα βίντεο στο άλλο κανάλι και σε αυτό το κανάλι όταν γίνεται ένα live. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό ξημέρωμα, να προσέχετε.